Μάχη 99,8 στα FM. Το αληθινό, πατριωτικό ραδιόφωνο όλων των Ελλήνων. Μάχη για το δίκαιο και το σωστό. Στους 99,8 στα FM. Ξεκινάμε, καλοί μου φίλοι. Έχει ο καιρός γυρίσματα. Πρώτη εκπομπή, παρθενική απόψε, στο δυναμικό ράδιο Μάχη FM. Διότι, όπως έλεγε ο Ηράκλειτος, πόλεμος πάντων μεν πατήρες τι, πάντων δε βασιλεύς, και τους μεν θεούς έδειξε, τους δε ανθρώπους. Τους μεν δούλους επίησεν, τους δε ελευθέρους. Δηλαδή, εάν θέλεις να έχεις πολιτισμό, πρέπει να είσαι πολίτης, πόλης, οπλίτης, όπλων, μάχη. Τα πάντα είναι μάχη. Λοιπόν, είμαι ο Αλέξανδρος Χάχαλης. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι συνθέτης και ποιητής. Και δέχτηκα την πολύ ευγενική πρόσκληση να δημιουργήσω μία εκπομπή και τη σκέφτηκα να έχει ο καιρός γυρίσματα. Διότι έχει ο καιρός γυρίσματα, καλοί μου φίλοι. Και ξεκινάμε την εκπομπή αυτή, εκπομπή πολιτισμού επί παντός επιστητού, με εκλεκτούς καλεσμένους και πολύ πολύ καλή μουσική. Και για να, πώς λέει, χαϊδέψω λίγο τα γένια μου ή αγιάζω τα γένια μου, δεν θυμάμαι πώς πάει. Τη μουσική που ακούτε είναι του Αλέξανδρου Χάχαλη. Αυτό το συγκεκριμένο είναι ο φλαουτίστας ο Ρακές Τσαουράζια, ο μεγαλύτερος συνδός φλαουτίστας που μου ζήτησε αυτή τη συνεργασία, από τη συλλογή Δυνάμεις. Υπάρχει παντού να την ακούτε. Έργο του 2007. Ο Ρακές Τσαουράζια είναι από το παλιό σχήμα το Έλληνες και Ινδοί, με τα παραδοσιακά κτλ. Με τον Πετρολούκα, από τον Καπανδρίτη, σειρά αυτή 10 CD του φίλου μου, παραγωγή του Αλέξανδρου Καρσιώτη. Ακούστε το λίγο. Ο χορός της καρδιάς. Και βέβαια πρέπει να πω ότι αυτή τη σύνθεση την έγραψα το 1995 για το χορό των 14 νέων κορασίδων και αγοριών που πήγανε και χορέψαν στο Λαβύρινθο και σκότωσε το Μινόταυρο Θησίας και γύρισαν πίσω, τότε που κάναμε και περιοδεία στην Ευρώπη με το Λαμάμα, το θρυλικό θέατρο της Νέας Υόρκης. Και ήταν ο χορός αυτός των 14 νέων και δεν ήταν κανείς Έλληνας, αλλά τους έβαλαν να χορέψουν σε αυτό το 7 τέταρτα που ακούσατε. Και τώρα ακούμε πάλι από τις Δυνάμεις την υπερκοσμία ακτινοβολία, Super Mundane Radiance είναι. Ξεκινάμε δηλαδή με το Απολλώνιο φως, το φως που ρέει στο σύμπαν παντού και διέπει τα πάντα. Η υπερκοσμία μάλλον ακτινοβολία. Να κρατάμε και λίγο το ρυθμό της γλώσσας, καλοί μου φίλοι. Έχουμε λοιπόν τα μηνύματά μας, τα λαμβάνουμε στο Viber, μόνο μηνύματα, 6943 63 54 51 ή 6943 635 451, στο τηλεφωνικό μας κέντρο 210
7, 10, 8.000. Στην εκπομπή πολιτισμού βέβαια πρέπει να μάθουμε να καταλάβουμε τη γλώσσα μας. Τη γλώσσα μας. Και επειδή η προσωπική μου, όχι και τόσο ταπεινή γνώμη, είναι ότι η παρακμή που ζούμε οφείλεται στο ότι ο πληθυσμός ως επιτοπλίστων δεν κατανοεί τη βαριά ευθύνη που φέρει να ζει σε αυτόν τον τόπο εδώ τον ιερό χιλιάδων ετών, την κοιτίδα του πολιτισμού. Και πρέπει να ξεκινήσουμε από το Α. Το Α λοιπόν μας λένε ότι είναι φοινικικό, ότι είναι αναγραμματισμός από το Άλεφ που είναι αναποδογυρισμένο το Α και σημαίνει βόδι, και βέβαια άμα καταλήξεις να το πιστεύεις, να το εθετήσεις και να το διαδίδεις, μάλλον έχεις γίνει και εσύ ο ίδιος βόδι. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ, αλλά κοιτάξτε να δείτε, ακόμα και ο Πλούταρχος το ηρωνευόταν αυτό από την αρχαία εποχή, ότι το Α δεν είναι από το βόδι των Φοινίκων, και μάλιστα των Φοινίκων εκείνων που έλεγαν ήταν οι Σημιτοφοίνικες. Γιατί όταν μιλάμε οι Φοίνικες που έφεραν τα γράμματα, πάμε πολύ πίσω, πάμε στον κάδμο, έτσι, τα κάδμια γράμματα. Ο Κάδμος λοιπόν ήταν αδερφός της Ευρώπης που την απήγαγε ο Δίας, από τη Φοινίκη ως Λευκός Σταύρος, η κόρη του Αγίνορος, η αδερφή του Κάδμου του Φοίνικος και του Κύλικος, και ήρθε ο Κάδμος να τη βρει και έφτιαξε τη Θήβα, ίσως να έφερε και κάποια από τα σύμφωνα, κάδμια γράμματα, αρχαίοι πελασγοί, Μινωίτες, πάντως οι Μητοφοίνικες δεν ήταν και δεν σημαίνει βόδι. Και τι σημαίνει? Το Α λέει και ο Πλούταρχος που μεταδίδει πληροφορία από το συμποσιακό διάλογο του Πλάτωνος, και λέει ότι το Α είναι το πρώτο γράμμα, ο πρώτος ήχος που βγάζει ο άνθρωπος τον ήπιο αβίαστα. Όλα τα άλλα φωνήντα θέλουν εξάσκηση, ξέρετε, ή ανοίγει το στόμα του και κάνει εξού και το ρήμα αλφάνο. Εφευρίσκω, δημιουργώ, φτιάχνω. Ένας που το κατάλαβε πολύ νωρίς, ο Σερ Άρθουρ Evans, τον θυμάστε? Αυτός που ανακάλυψε την Γνωσό. Στο έργο του Scripta Minoa είναι κατηγορηματικός. Οι Σημιτοφοίνικες πήραν το αλφάβητο από το κριτικό και όχι το αντίθετο. Τα ίδια και οι καθηγητές παλίκαθης, Ανδριώτης, Σνάιντερ, Ντισό, Βασίλειεφ και η Ζακλίν Τερομιγή. Η Ελλάδα, αφού ανακάλυψε μετά τη γραφή την τέχνη να εκθέτει τις ιδέες και να τις συγκρίνει μεταξύ τους, βάλθηκε να μιλάει, να γράφει και να συζητάει για όλα. Ακούστε και αυτό. Το ελληνικό αλφάβητο είναι ένα επικό ποίημα των Μάγια. Άλπα, Μπέτα, Κάμα, Τέλτα, Έψιλον, Ζέτα.
Και τι σημαίνει στη γλώσσα των Μάγια? Ξεσπούν με δύναμη τα νερά που απλώνονται σε όλη την επιφάνεια της πεδιάδας κτλ. Απίστευτο. Και τώρα θα συνδεθούμε με τον αγαπημένο φίλο και επιφανή συγγραφέα, επίτιμο καθηγητή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου μας, τον Ηλία τον Μαριολάκο, γεωλόγο, ήταν και κάποτε μέσα στο ΚΑΣ. Είμαστε φίλοι πολλά χρόνια και μας συνδέει η αγάπη μας για την Ελλάδα μας και τον πολιτισμό μας. Ο κύριος Μαριολάκος λοιπόν έχει κάνει και μία διείσδυση στη μυθολογία μέσω της γεωλογίας εδώ και πολλά χρόνια και είναι από τους πρωτοπόρους παγκοσμίως 30-35 χρόνια της νέας επιστήμης γεωμυθολογίας, που σκάβουν, φτιάχνουν, βρίσκουν με την τεχνολογία και τα συνδέουν με γεωλογικά φαινόμενα που έγιναν πριν πολλές χιλιάδες χρόνια. Έχουμε τον αγαπημένο κύριο Μαριολάκο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε καθηγητά. Καλησπέρα. Είμαστε στον αέρα. Ναι, σας ακούω. Είσαστε ο πρώτος καλεσμένος στο Έχει ο καιρός γυρίσματα και αισθάνομαι περήφανος που σας έχουμε. Ευχαριστώ για την τιμή και για την πρόσκληση που δεχτήκατε. Τιμή δική μου. Παρακαλώ. Έλεγα λοιπόν για τη μεγάλη έρευνα που έχετε κάνει γύρω για τη γλώσσα μας, γιατί έκανα μια εισαγωγή γύρω από το Α και νομίζω ότι είναι κατάλληλη στιγμή τώρα να μας ενημερώσετε, γιατί έχετε και ένα υποέκδοση τόμο για τη γλώσσα και να μοιραστείτε μαζί μας καταρχάς την ηλικία της και τα λοιπά. Πώς νομίζετε εσείς ότι δημιουργήθηκε εδώ? Δικό σας το μικρόφωνο. Σας ακούμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, το βασικό στοιχείο για μένα, εγώ δεν είμαι γλωσσολόγος καταρχήν, έτσι δεν είναι, να μην λέμε. Απλώς είμαι γεωλόγος και με βάση τα γεωλογικά στοιχεία και τις αναφορές που έχουν γίνει σε διάφορα κείμενα κλπ. Έχω προσπαθήσει να δω ποια είναι η ηλικία της ελληνικής γλώσσας, δηλαδή από πότε ομιλείται αυτή η γλώσσα. Λοιπόν, η δική μου έρευνα έχει δείξει ότι η ελληνική γλώσσα ομιλείται τα τελευταία τουλάχιστον 14.000 χρόνια. Θα μου πείτε και πού το ξέρετε αυτό και αν είναι η ίδια γλώσσα. Δεν είναι η ίδια γλώσσα βεβαίως, έτσι να εξηγούμεθα. Αλλά αν υποθέσουμε ότι, που είναι βεβαιότητα βέβαια, ότι η ελληνική γλώσσα είναι συνέχεια της γλώσσας του Ομήρου, κατά αναλογία είναι και η αρχαιότητα της ελληνικής γλώσσας γύρω στα 14.000 χρόνια. Καταπληκτικό. Πείτε μας πώς το βγάζετε αυτό. Ναι, πώς το βγάζετε το συμπέρασμα. Αυτό δεν είναι βέβαια από κύμα της φαντασίας, έτσι δεν είναι. Στο Διόδωρο του Σκελιώτη αναφέρεται ο κατακλυσμός της Σαμοθράκης. Ο κατακλυσμός της Σαμοθράκης με βάση τα γεωλογικά στοιχεία και γενικά τα γεωπεριβαλλοντικά στοιχεία της εξέλιξης του ευρύτερου χώρου της Σαμοθράκης δείχνει ότι πρέπει να έγινε μεταξύ 18.000 και 15.000 χρόνια πριν από σήμερα. Μάλιστα. Αυτό είναι γεγονός. Δεν αμφισβητείται από κανέναν. Εάν λοιπόν δεχτούμε ότι η Σαμοθράκη δημιουργήθηκε πριν 15.000 χρόνια, το ερώτημα τίθεται πώς έφτασε αυτή η πληροφόρηση, η φυσικογεωλογική, το φυσικογεωλογικό φαινόμενο, έφτασε στα αυτιά του Διόδωρου του Σκελιώτη. Μάλιστα. Για να φτάσει η γραφή δεν υπήρχε, έτσι δεν είναι. Άρα πρέπει να έφτασε μέσα από προφορική παράδοση. Μα προφορική παράδοση σημαίνει τι? Ότι οι νεότερες γενιές καταλαβαίνουν τις προηγούμενες γενιές, έστω και αν η γλώσσα δεν είναι ακριβώς η ίδια. Ναι. Αλλά αν δεχτούμε ότι εμείς σήμερα μιλάμε την ίδια γλώσσα με αυτή που μίλαγε ο Όμηρος, εάν αυτό που νομίζω δεν αμφισβητείται από κανέναν, με αυτή τη λογική ισχυρίζομαι ότι η ελληνική γλώσσα ομιλείται τουλάχιστον
να εξηγούμεθα τουλάχιστον έτσι αποδεδειμένα με τα δικά μου κριτήρια. Πιθανόν να υπάρχουν άλλοι που να ισχυρίζονται ότι είναι παλαιότεροι, να έχουν άλλα στοιχεία, έτσι. Πάντως, οπωσδήποτε το λιγότερο είναι 14.000 χρόνια. Και όλο λογικό είναι κάπου μεταξύ 17.000 και 15.000 και 14.000 χρόνια. Με αυτό το σκεπτικό. Τι γινόταν, θα μας πείτε λίγο για την αλλαγή του... Δεν ακούω. Για την αλλαγή του κλίματος, γιατί από το 18.000 μέχρι το 12.000 σας έχω ακούσει πολλές φορές, θα μας δώσετε έτσι ένα λίγο... Βεβαίως. Πείτε μας λίγο πώς έγινε. Το κλίμα για αστρονομικούς λόγους έχει αρχίσει να αλλάζει από το 18.000 και μετά. Έτσι, και το σημερινό κλίμα διαμορφώθηκε πριν από 6.000 χρόνια. Όταν λέμε το κλίμα, το σημαντικότερο παράγοντα που είναι η θερμοκρασία. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Όταν όμως μιλάμε για θερμοκρασία, σημαίνει ότι αυξομειώνεται η θερμοκρασία. Πριν 18.000 χρόνια επομένως είχαμε τις χαμηλότερες θερμοκρασίες. Γύρω στο 6.000 φτάσαμε στο σημερινό επίπεδο. Δηλαδή το κλίμα το σημερινό διαμορφώθηκε ουσιαστικά πριν 6.000 χρόνια. Τι γινόταν πριν 18.000? Πριν από 18.000 είχαμε μεγάλο ψύχος που έφτασε στην κορύφωσή του κάπου εκεί γύρω στο 18.000, δηλαδή από πολύ παλιά, από μερικές δεκάδες χιλιάδες χρόνια πιο πριν. Όταν όμως λέμε ψύχος, εννοούμε ότι έχουμε και αύξηση των παγετώνων. Οι παγετώνες ουσιαστικά δεσμεύουν νερό από τη θάλασσα και επομένως η στάθμη της θάλασσας ήταν χαμηλότερη από ό,τι είναι σήμερα, γύρω στα 100-120 μέτρα. Εάν αυτό είναι που δεχόμαστε σήμερα, τότε θα πρέπει να δούμε ποια ήταν η διαμόρφωση των ακτογραμμών πριν 18.000 χρόνια. Και από τα 18.000 χρόνια που άρχισε να ανεβαίνει η θερμοκρασία, άρχισε να ανατείνονται οι παγετώνες. Οπότε η στάθμη της θάλασσας που βρισκόταν γύρω στα 100-120 μέτρα χαμηλότερα, άρχισε σιγά σιγά να ανεβαίνει. Ανεβαίνοντας όμως διαμόρφωσε ουσιαστικά το σημερινό καθεστώς πριν 6.000 χρόνια. Άρα ό,τι βλέπω σήμερα ως ακτογραμμή περίπου, γιατί μερικά μέτρα, ξέρω 1-2 μέτρα έχουν αλλάξει, δεν είναι τόσο σημαντικό αυτό, διαμορφώθηκε πριν από 6.000 χρόνια. Τι έγινε λοιπόν στο Αιγαίο? Εάν δούμε ποια ήταν, πάρουμε την ισοβαθή των 120 μέτρων, 100-120 μέτρα, θα δούμε ποια ήταν η μορφή του Αιγαίου. Ανεβαίνοντας στη στάθμη της θάλασσας, επομένως το Αιγαίο, που ήταν ένας τεράστιος κάμπος ουσιαστικά, ήταν με τα βουνά, με τα σημερινά νησιά να είναι λόφοι ή βουνά, εκτός από μια περιοχή προς τη Μικρά Ασία που ήταν λίμνη κυρίως και σε κάποια άλλα μέρη, έτσι, διαμορφώθηκε πριν 6.000 χρόνια. Αυτή η άνοδος στάθμης θάλασσας, για κατά τη γνώμη μου, δημιούργησε και όλο αυτό το θεοκρατικό σύστημα. Έτσι, οι Τιτάνες, οι γίγαντες που είναι δεύτερη ή τρίτη γενιά, και μετά με τους θεούς του Ολύμπου που ήταν, για παράδειγμα, οι θεοί στους οποίους προσεύχονταν οι κάτοικοι εκεί να τους βοηθήσουν. Απέναντίας την άνοδο της στάθμης της θάλασσας, εγώ την ερμηνεύω ότι είχαν δημιουργήσει τους Τιτάνες, τους γίγαντες κλπ. Έτσι λοιπόν ολόκληρο το πολιτισμικό στοιχείο, ο πολιτισμός που διαμορφώθηκε και που εξελίχθηκε σε παγκόσμιο πολιτισμό, συνδέεται ουσιαστικά με τη φυσικογεωλογική εξέλιξη του Αιγαιακού χώρου. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν σας έπεισα, εγώ πάντως έχω πιστεί. Εμένα προσωπικά με έχετε πείσει πάρα πολλά χρόνια τώρα. Αλλά θέλω να τα μοιραστούμε με τους ακροατές μας του καινούργιου ραδίου εδώ στην Αττική και στο διαδίκτυο, σε όλο τον κόσμο των Ελλήνων που αγαπάνε την πατρίδα τους και αγαπάνε την ιστορία και αγαπάνε τη γλώσσα τους, και πρέπει με αυτά που λέτε
η θεωρία των Ινδοευρωπαίων, ήρθαν οι Ινδοευρωπαίοι πριν 3.000 χρόνια και έτσι ήταν εδώ, βρήκαν τους Ίωνες, κατέβηκαν οι Δωρυείς, λέει από ψηλά, ενώ η γραμματεία αρχαία αυτό το γεγονός το λέει η επιστροφή των Ηρακλειδών που είχαν φύγει λόγω της λειψιδρίας του Άργους. Αυτά όλα πώς τα βλέπετε? Δεν ευσταθούν με βάση τη φυσικογεωλογική εξέλιξη για την κλιματική μεταβολή που είναι σε παγκόσμιο επίπεδο, κυρίως στον ευρωπαϊκό χώρο. Λοιπόν, τα λένε κατεβαίνουν 14.000 χρόνια, μα 14.000 χρόνια η περιοχή βόρεια από τη Ροδόπη και λοιπά, έτσι, και στις Βαλκανίδες ήταν παγωμένοι, δεν υπήρχαν, δηλαδή όταν λέω παγωμένοι δεν εννοώ ότι ήταν παγετώντες στο μέτωπο των παγετώνων, έτσι δεν είναι, αλλά είναι όπως είναι πέρμαφρος τώρα στη Βόρεια Σιβηρία, δεν μπορούσαν να αναπτυχθούν πολιτισμοί εκεί. Καταλάβατε. Πολική αρκούδα. Γιατί το σημερινό, το καθεστώς το σημερινό διαμορφώθηκε πριν 6.000 χρόνια. Έτσι. Επομένως ό,τι γίνεται πρέπει να είναι γύρω στο 6.000. Μα όταν όμως πριν από τις 6.000 ήταν παγετώνες ουσιαστικά, μάλλον παγωμένα εδάφη, το μέτωπο των παγετών ήταν η βόρεια από το Βερολίνο. Έτσι. Πώς έγινε η μετανάστευση? Η μετανάστευση έγινε από νότο προς βορράν. Πιο λογικό. Είναι πιο λογικό, γιατί εδώ κατοικεί η περιοχή και σιγά υποχωρούσαν οι παγετώνες. Γινόταν το κλίμα πιο ευνοϊκό και έγινε η μετανάστευση από νότο προς βορρά. Βεβαίως κάποια στιγμή θα ήρθαν και από βορρά προς νότο, αλλά μιλάμε για αυτές οι μεταναστεύσεις. Είναι μετά το 6.000. Καταλάβατε. Πριν είχαμε μετανάστευση από νότο προς βορρά. Άρα η μετανάστευση που λένε η κάθοδος είναι από λαούς που είχαν μεταναστεύσει από νότο προς βορρά. Ναι, και που το λένε οι αρχαίοι επιστροφή των Ηρακλειδών. Το θυμάμαι ξεκάθαρα αυτό. Ναι, οι Ηρακλειδείς οι Δωρυείς, από το Δώρο, απόγονοι του Δώρου, του γιου του Έλληνος. Αυτά είναι νεότερες περίοδοι. Έτσι. Ναι, είναι και στη λειψιδρία του Άργους, έτσι, γύρω στο 1200. Αυτό, μα μιλάμε τώρα για ιστορικούς χρόνους. Ναι. 1200, δεν μιλάμε τώρα για 1200. Ναι, αλλά έτσι έχει επικρατήσει, ότι μας φέρανε τη γλώσσα εδώ οι Ινδοευρωπαίοι, μας φέρανε τα γράμματα. Τώρα τη γλώσσα οι Ινδοευρωπαίοι τώρα, μα είναι δυνατόν? Οι Έλληνο-Ευρωπαίοι πήγανε. Μα τι είναι δυνατόν τώρα, αφού ήταν τα κατοίκητες περιοχές. Ακριβώς. Έχει ο καιρός γυρίσματα όμως και θα τα επαναφέρουμε, γιατί παγκοσμίως και στην εθνική παιδεία άλλα λένε στα παιδάκια μας. Κοιτάξτε. Ναι, διότι δεν έχουν λάβει υπόψη στη μεταβολή του κλίματος. Είναι απλό, μα δεν είναι μόνο εδώ το φαινόμενο, είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτή νομίζω το κλίμα που έχουμε σήμερα ήταν από πολύ παλιά. Δεν ήταν από πολύ παλιά. Δράτοντας την ευκαιρία τώρα, μια και λέτε για το κλίμα, κύριε καθηγητά, σας έχω πάλι στο παρελθόν έχω προσέξει πολλές φορές που μιλάτε για την ηλιακή δραστηριότητα, ότι επηρεάζει το κλίμα στη γη. Σωστά? Κάθε ίσως 1000 χρόνια, δεν ξέρω, εσείς ξέρετε καλύτερα. Κοιτάτε, αυτά δεν τα ξέρω εγώ, τα ξέρουν οι αστρονόμοι. Εκείνο που ξέρω εγώ είναι ότι πριν 18.000 χρόνια ή πριν από 18.000 χρόνια είχαμε τις χαμηλότερες θερμοκρασίες σε παγκόσμιο επίπεδο. Έτσι, αυτό έχει δείξει η έρευνα. Επομένως, είχαμε τις παγετώδεις περίοδους και τη μεσοπαγετώδη. Αυτή την περίοδο περνάμε μία μεσοπαγετώδη περίοδο. Πάρα μετά πολύ. Από χιλιάδες χρόνια θα έρθει πάλι μία παγετώδης περίοδο. Αλλά όταν έρθουμε πιο κοντά στην ιστορία, λένε ότι πριν από 1000 χρόνια έλειωσαν πάλι οι πάγοι στο Βόρειο Πόλο, κάπως, όχι όλοι, δηλαδή, και μπορούσαν οι Vikings να περάσουν απέναντι, σωστά? Εντάξει, αυτό αναμένεται, αλλά έχω μικροκλιματικές μεταβολές, μην ξεχνάμε. Έτσι. Δεν υπάρχουν οι μεγάλες, υπάρχουν και οι μικρότερες κλίμακας μεταβολές. Η εποχή μας σήμερα που έχουμε όλη αυτή τη συζήτηση περί κλιματικής αλλαγής και ότι οι άνθρωποι είναι υπεύθυνοι για τη θέρμανση του πλανήτη και τις φωτιές και τα ηφαίστεια κτλ., ποια είναι η δική σας θέση? Κοιτάτε, οπωσδήποτε ο άνθρωπος με τις δραστηριότητες του παρεμβαίνει στο κλίμα. Αυτά όμως είναι μικροπαρεμβάσεις
σε εισαγωγικά το μικροπαρεμβάσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να προσέχουμε και να εξηγούμεθα. Έτσι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλη η κλίμακα του ενός, άλλη η κλίμακα του άλλου. Έτσι. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να τα βάλει με τον ήλιο. Εκτός κι αν είναι ορισμένοι οι οποίοι λέει ότι ο άνθρωπος το βάλει με τον ήλιο. Εγώ νομίζω άνθρωπος εναντίον ήλιου είναι 0,1. 0,100, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να τα βάλει και με τη φύση, με τη γη. Κοιτάτε. Νομίζω ότι κάνει οι αντιδράσεις της γης, δηλαδή άμα φταίμε εμείς και αρχίζει και θερμαίνεται, πάει να πει ότι κάνει πυρετό, δημιουργεί πυρετό. Αν παρεμβαίνω στο κλίμα, εντάξει, οπωσδήποτε παρεμβαίνω. Αλλά και άλλο οι βασικές, οι μεγάλες κλιματικές μεταβολές. Καταλάβαμε. Δηλαδή είναι δυνατόν ο άνθρωπος τώρα να παρέμβει στον ήλιο. Δεν είναι δυνατόν. Αυτό δεν σημαίνει δεν πρέπει να παίρνουμε μέτρα, να εξηγούμεθα, έτσι, μην παρεξηγηθώ. Καλά κάνουμε και τα παίρνουμε και πρέπει να πάρουμε και ακόμα πιο αυστηρά. Άλλο προστασία του περιβάλλοντος και της ατμόσφαιρας, ας πούμε, του καιρού κλπ. Αλλά σε μακροχρόνια κλίμακα το κλίμα εξαρτάται από τον ήλιο. Να σας ρωτήσω, η δραστηριότητα στη Σαντορίνη, η σεισμική δραστηριότητα, έχετε κάποια... Κοιτάτε, εκεί να τα αφήσουμε στους σεισμολόγους που λένε ό,τι λένε. Από γεωλογικής απόψεως? Από γεωλογικής απόψεως φαίνεται ότι δεν έχουμε συσχετισμό μεταξύ της ηφαιστειακής δραστηριότητας και των σεισμών μέχρι στιγμής. Έτσι. Αυτό είναι το ευτύχημα. Ναι, εντάξει, ευτύχημα είναι, αλλά είδατε, η φύση δεν ελέγχεται από μας. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι δεν επηρεάζει, δεν έχει καμία σχέση. Ωραία. Έτσι. Θαυμάσια, κύριε καθηγητά. Εντάξει, θα είμαστε σε επαφή, θα μας τιμάτε συχνά. Σε επαφή όποτε θέλετε. Να σας πω τη γνώμη μου. Βεβαίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Για την τιμή. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Γεια σας. Ακούμε τη σύνθεση «Η γη μας είναι η ψυχή μας», λόγια του Κατσίφα του Κωνσταντίνου, που τα βρήκα στο διαδίκτυο όταν το σκότωσαν το παιδί. Ας το ακούσουμε λίγο, μια και μιλάμε για την πατρίδα και τη γλώσσα μας. Είναι βαθιά συνδεδεμένος με την φυλή μας, ριζωμένος πρώτα μέσα στην ψυχή μας, που είναι σμιλευμένη με τη γη. Και τις παραδόσεις μας.
ίσιον τους. Είναι η πρίκα των παιδιών μας. Στην πατρίδα του φώτος και των ηρώων, σκλάβια δεν ευδοκιμεί, και σκλάβωτες μέλλον δεν έχουν. Τους ξερνάει το πάθος των Ελλήνων για ελευθεριά και μεγαλοσύνη. Τους ξερνάει, τους ξερνάει η γη μας. Είναι η ψυχή μας. Η γη μας είναι οι μνήμες των προγόνων. Είναι η ψυχή μας. Η γη μας είναι η ψυχή μας. Στίχη του Κωνσταντίνου Κατσίφα, που όταν το παιδί το σκότωσαν, πολιτικό έγκλημα φυσικά, στο Facebook βρήκα αυτούς τους στίχους και επέλεξα από όλες αυτές τις γραμμές. Έτσι κάποιες σκέψεις είχε γράψει το παιδί, ίσως λίγες μέρες πριν το τραγικό συμβάν, και επέλεξα «Η γη μας είναι η ψυχή μας» για τίτλο του τραγουδιού αυτού. Είναι από τα πολύ αγαπημένα μου, ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε, μια και μιλάμε τη γη μας και την ψυχή μας, γιατί όπως ακούσαμε και τον κύριο Μαριολάκο, τον εκλεκτό αυτό καθηγητή, ερευνητή, λάτρη του ελληνικού πνεύματος και της γλώσσας, αφιέρωσε όλη του τη ζωή για να μας ξεκαθαρίσει μερικά πράγματα με γεωλογικό έρισμα. Και να προσθέσω ότι ο κύριος Μαριολάκος έχει αυτά τα βιβλία γεωμυθολογία από τις εκδόσεις Λιβάνι, τώρα αρχίζουν και γίνονται δισεύρετα. Είναι κάτι που πρέπει να διαβάσουμε όλοι. Και θέλω να μοιραστώ μαζί σας τώρα ένα ποίημα που βρίσκεται στη συλλογή μου τα προεκλογικά. Τα προεκλογικά είναι τα άπαντα από τη σατυρική συλλογή που έχω ξεκινήσει μετά από την προδοσία των Πρεσπών το 2019, μετά από εκείνο το τελευταίο μεγάλο συλλαλητήριο στις 20 Ιανουαρίου. 21 άρχισα και έγραφα τα ποίηματα. Η πρώτη λέξη που μου ήρθε και το πρώτο ποίημα τότε ήταν το προκαθήκη. Αλλά να μην φύγω, θα γυρνάμε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Πάρα πολλά. Κάθε εβδομάδα να συντονίζεστε 8 με 10 το βράδυ για να μην χάνετε τον καιρό που έχει γυρίσματα, για να είσαστε μαζί με τον καιρό, και όταν θα γυρίσει για τα καλά θα είμαστε μια πάρα πολύ μεγάλη παρέα. Έγραψα λοιπόν εκείνη την εποχή, μάλιστα το 2020 θυμάμαι, στη δεύτερη συλλογή. Η πρώτη συλλογή ήταν Εγκράτεια Κρατίας, 18 ποίηματα, όλα για την προδοσία των Πρεσπών και όλο αυτό το φιάσκο που ζήσαμε τότε. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι ο λαός βγήκε 1 εκατομμύριο στους δρόμους επανειλημμένος και οι δημοκράτες έκαναν αυτό που ήθελαν. Θυμάμαι μάλιστα το προκαθήκη της εποχής εκείνης. Είχε βγει και είχε πει ακροδεξιά στοιχεία και χρυσαυγίτες κυριάρχησαν στο συλλαλητήριο. Γι' αυτό έγραψα και μίλησε το προκαθήκη και τι είπε. Ρε τον αλητήριο, γιατί τα είπε και στον Μακρόν και έφτασαν, λέω, από τον Κοντόν στον Μακρόν
τα νέα εκείνης της εποχής. Τώρα μιλάμε για εκείνη την εβδομάδα, 21, 22, 23 Ιανουαρίου του 2019. Μας είπανε την Τετάρτη ότι θα μαζευόντουσαν την Πέμπτη για να ψηφίσουν αυτό που ψήφισαν. Δηλαδή ότι υπάρχει έθνος Μακεδόνων που μιλάει μακεδονικά έξω από την Ελλάδα και δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα, αλλά είναι Σλάβοι. Καταλαβαίνετε, έχει ο καιρός γυρίσματα, δεν φεύγω από το θέμα, αλλά καλοί μου φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι και αγαπημένα παιδιά, αγόρια, κορίτσια και μόνο 2 φύλλα, όπως λέει σήμερα η νέα τάξη πραγμάτων, υπάρχουν μόνο 2 φύλλα. Δεν ξέρω αν το προσέξατε. Εγώ το είχα προσέξει από τότε που συνελήφθη στην κοιλιά της μαμάς. Τέλος πάντων, μας είπανε λοιπόν ότι βγήκε το προκαθήκη και λέει στο θέμα της Μακεδονίας ο λαός κάνει λάθος. Και λέω και εγώ, αφού κάνει λάθος, γιατί δεν παραιτήσει, φιλαράκι, να πάει σπίτι σου? Δεν παραιτήθηκε όμως και επέβαλε αυτό το δημοκρατικό, κατά τα άλλα, αυτή τη δημοκρατική συμφωνία, προδοσία των Πρεσπών. Τυχαίοι εδώ δεν είμαστε, ούτε ήλθαμε τυχαία. Ο χρόνος μας εσμήλεψε, μας θύλασε νηρέα την ώρα τη μοιραία. Από τους χρόνους του Διός, της Αθηνάς Σοφίας και της δικαιοσύνης, βρήθη Ολυμπιακός δεσμός αδελφοσύνης. Όσο κι αν σπέρνουν έριδα, διχόνια, αδελφοκτόνα, οι δαίμονες εξοχετού, σέρνονται υπό την χθόνα σε επίπεδο ερπετού. Τυχαίοι εδώ δεν είμαστε, ούτε ήλθαμε τυχαία. Μας γέννησε στην όσα ο ήλιος ο αβασίλευτος, η θάλασσα, η γλώσσα. Εδώ γεννήθηκε ο Ερμής, ο Άρης και ο Ηρακλής, οι ήρωες θεοί μας, ο Μήνος, η Ευρώπη, εδώ η συνείδησή μας. Εδώ ο Απόλλων έπλασε τον θεϊκόν Ορφέα και τον Αρκάδα η Καλιστό, ο Όμηρος εξύμνησε τις μούσες της Ενέα. Εδώ φύτρωσαν γίγαντες, Περσέας, Σαρπηδών, Πύρα και Δευκαλίων, Πανδώρα Ορσιής, Έλλην και Μακεδόν. Εδώ γεννιούνται μαχητές του κόσμου εκπολιτιστές, ο Σάνο Προμηθέας, ο Διόνυσος, ο Αλέξανδρος, Ηράκλητος, Θησέας. Εδώ ο Θέον ήναψεν της γνώσεως δαδί την άσπηλη πατία. Ιδιωτοί μας έμαθεν ο Σόκρατες σοφία, που άντεξε, δεν έσβησε στο σκοτεινόν αιώνα, μια σπίθα της επήρωσε ξανά την οικουμένη σε δίκαιο προμαχώνα. Ακόμα ήρωες ανθούν, μάχονται και μεγαλουργούν, τους αναβλύζει μάνα Ήρα, ο προαιώνιος Εθήρ, του άχραντου φωτός η μοίρα. Ελλάς, αήγιανο βολάς ανθρώπους με παιδεία που σε λατρεύουν, γράφοντας ανάγλυφη σανότερα παιδεία, αθάνατη πορεία. Και όταν μιλάμε για γλώσσα, μιλάμε για παράδοση, μιλάμε για μουσική, μιλάμε για Πυθαγόρα με το μονόχορδο που διευκρίνησε τις νότες, μια οκτάβα, ξέρετε. Κάνουμε και λίγο μπλουζάτι. Έχουμε μαζί μας ένα εκλεκτό καλεσμένο φίλο, δημιουργό με μεγάλο ταλέντο, το Γιάννη τον Πανταζή. Ο Γιάννης ο Πανταζής λοιπόν είναι ένα Ελληνόπουλο που βάλθηκε να κατασκευάσει όργανα, αρχαία όργανα, και να δημιουργεί μουσική. Μουσική με προσωπικότητα δική του, γιατί το κατέχει καλά αυτό που κατασκευάζει. Γιάννη φίλε, καλώς όρισες στο στούντιο μαζί μας. Γεια σου Αλέξανδρε. Μας έχεις φέρει και το δαυλό του, το διάβλο του Πανός. Το δαυλό του Πανός. Το δαδί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και καλή αρχή στην εκπομπή σου και στο σταθμό σας.
Ευχαριστούμε και κάνεις και πολύ καλό ποδαρικό. Για δώσε μας λίγες νότες από το φλάουτο που έχεις φέρει μαζί σου. Ναι. Το πανφλούτ. Έχω φέρει μια σύριγγα. Τον σύριγγα του Πανός, ναι. Ο αυλός μάλλον. Όχι ο δαυλός, αλλά ηχητικά μπορούμε να το πούμε και δαυλό. Ομοιοστασία έχουν αυτές οι δύο λέξεις. Πάρα πολύ όμορφο. Η δική σου κατασκευή είναι το όργανο αυτό? Μάλιστα. Πες μας λίγο πώς καταπιάστηκες Με την κατασκευή των οργάνων. Από πότε ξεκίνησες τη μουσική, πότε πιάστηκες, σου ήρθε η ιδέα, δεν ξέρω πόσα χρόνια. Και φτιάχνεις πολλά όργανα, δεν φτιάχνεις μόνο φλάουτα, φτιάχνεις και έγχορδα κτλ. Έγχορδα όχι, δεν κατασκευάζω. Ασχολούμαι μόνο με την κατασκευή των πνευστών που η βάση τους είναι ο δόναξ, το καλάμι. Πολύ ωραία. Ναι, παίρνω τα καλάμια και τα μεταποιώ. Το 2006 είχα μια παιδική ανάμνηση από ένα μουσικό όργανο που άκουσα, την τζαμπούνα, όταν ήμουν μικρός. Και ακολούθησα αυτή την παιδική μου ανάμνηση και πήγα στην Άξο για να μάθω την τζαμπούνα, την κατασκευή και πώς να το εκτελώ, πώς να παίζω το μουσικό όργανο. Εκεί είχα την τύχη, την αγαθή να γνωρίσω έναν βοσκό, τον Μιμίκο, από το χωριό Δανακός, ο οποίος είναι μια ιδιαίτερη μορφή ανθρώπου γιατί είναι παραμυθάς και μιλάει με 15 σύλλαβο. Όταν μιλάς μαζί του, μιλάει με 15 σύλλαβο ο τρόπος που μιλάει. Όπως έχουν κατά κόρον οι αξιώτες, έχουν αυτή την ιδιότητα να το κάνουν. Ο αρχαίος ρυθμός, η ποίηση, όλα εκεί πάνω. Και όχι μόνο αυτό, και στη γλώσσα τους έχουν αυτό το πανάρχαιο, έχουν κάτι ανάμεσα στο ρο και στο ρο, που αυτό ανάγεται έχει πάρα πολλές βαθιές ρίζες. Ο συνδυασμός του ρο και του λο που έχουν και στην Κρήτη αλλά και στην Άξο είναι πάρα πολύ παλιός. Κάτω λίγο πάλι. Ρο. Με τη δασία από πάνω, έτσι. Ναι. Ενώνουν το ρο με το λάμδα. Ναι. Οπότε εκεί πέρα λοιπόν με τον Μιμίκο δίπλα του έμαθα να κατασκευάζω τον αρχαίο άσκαυλο και μετά από την αγάπη μου για τη μελέτη και το βιβλίο ασχολήθηκα με την μελέτη της ελληνικής μυθολογίας και τα πνευστά που ανάγονται στον Έλληνα μύθο. Πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα το λου και το ρο και το λάμδα τώρα που το λες, έτσι, είναι τα υγρά τα λεγόμενα και εσύ το έκανες ένα λορού, ένα ενδιάμεσο. Δεν το έκανα εγώ, είναι όπως το κάνουν, ναι. Όχι όπως σίγουρα το κάνουν καλύτερα από μένα, αλλά είναι όπως μιλάνε στην Άξο, ιδιαίτερα στην Απίρανθο και στο Δανακό, στην ορεινή Άξο, έχουν κρατήσει αυτόν τον ιδιότυπο υγρολεκτικό σχηματισμό. Δεν ξέρουμε πόσο πανάρχη. Αλλά πρόσεξε τώρα, μου δώσεις ωραία πάσα, γιατί σκέφτομαι αυτή το αδερφός, έτσι, και το λέμε ακόμα σήμερα. Τα λουρού, εναλλάσσονται, έχουμε πολλά. Και η λύρα σαν όργανο είναι ο ορισμός αυτού του υγρόλεκτου. Ρίλα, ανάποδα. Προφανώς, όλα αυτά είναι υγρόλεκτα. Και πες μου τώρα, να πούμε και αυτό, ότι έχεις πάρει μια μεγάλη διάκριση, μια συνεργασία με μια ταινία, με θέματα από την αρχαία ελληνική ιστορία, έτσι δεν είναι? Στην ουσία ρωμαϊκή. Στο Hollywood έχεις φτάσει. Συνέθεσα μουσική για το Gladiator 2. Με τη Ρώμη, μάλιστα. Ρωμαϊκής εποχής. Ναι. Μπράβο. Συνέθεσα μια σύνθεση, τους άρεσε μια συγκεκριμένη σύνθεση που έκανα, που την ονόμασα Καλίστα, από το όνομα, το αρχαίο όνομα της Σαντορίνης. Της Σαντορίνης, η Καλίστη, Καλίστα δωρικά, τα αλφα Καλίστε, ναι. Υπάρχουν καταγραφές από αυτό το όνομα, το έδωσε ο Κάδμος. Μάλιστα, όταν θα πέρασε από εκεί ψάχνοντας την αδερφή του και έφτασε στη Θήβα και δημιούργησε την Αυτή ήταν η ιερατικά γέννη. Πηγαίνανε και κάνανε καθιδρύσεις σε ιερατικών γένων. Το κάνανε και στη Ρόδο, το κάνανε και στη Θάσο. Και πέρασε και από. Ιερατικών γενών. Ναι, είχαν ιερατικά γέννη. Υπάρχουν καταγραφές που πήγαν στην Ρόδο και εκεί το ιερατικό γένος της Ρόδου κατάγεται από τον Κάδμο, ο οποίος άφησε τους φοίνικες
καδμίους να υπηρετούν τον ναό του Ποσειδώνα. Είναι αυτό που λέγαμε οι Φοίνικες, ο αδερφός του Κάδμου και της Ευρώπης, και μάλιστα ο Φοίνιξ ήταν και ο παππούς τους, ο οποίος κατήγεται από το Άργος, από τη Θρυλική Ιώ, μπορεί να ήταν η τρίτη, τέταρτη, πέμπτη γενιά, προγιαγιά. Ναι, η γενολογία του Αγίνωρος είναι από το Άργος. Ναι, μέσω της Αιγύπτου και το περάσματος που έκαναν από την Ερυθρά θάλασσα, φτάσαν στην περιοχή της Χαναάν, της Φινίκης, και εγκαθιδρύσαν εκεί. Πήγανε οι Σιμιτοφίνικες τώρα, λες εσύ, πιο μετά. Γιατί ο Κάδμος, ο Αγίνορ, η Ιώ δεν ήταν εβραϊκής καταγωγής. Η ελληνική μυθολογία δεν τους ενέχει ως τέτοιους. Αυτό πρέπει να γίνει γύρω στο 1550 περίπου. Αν πούμε ότι ο Κάδμος ήταν κάπου τότε, υπολογίζουμε μια γενιά πριν να ήταν ο Αγίνορας. Αν πάρουμε τις γενναίες πίσω με βάση το γενολογικό δέντρο της Αργιακής δυναστείας, φτάνουμε σε συγκεκριμένες χρονολογίες. Και μετά εγκαταστάθηκαν εκεί, ήρθαν αυτή η πορεία που λες εσύ και φτάσανε στη Φινίκη. Πώς τώρα έχουμε βάλει Μακεδόνες, Σλάβους. Τότε κάνανε τους αρχαίους Φοίνικες και εκεί μετά, ακόμα και στη Ρωμαϊκή εποχή, λέει Punic Wars, αυτό το πι-φι. Είναι από το Φινίκουν. Ναι, Φινίκουν. Πρέπει να το χρώμα εκεί. Υπάρχουν καταγραφές για μινωικές εγκαταστάσεις στην περιοχή της Τύρου που εξαγάγανε την πορφύρα. Υπάρχει και από το ονομαστικό, το ονομάκριτο, επίσης αναφορές για τον Ηρακλή και τον βασιλιά Φίνικα. Γι' αυτό το ζήτημα της Φινίκης έχει επικρατήσει και μια διάσταση, ιδιαίτερα στο διαδίκτυο που παρακολουθώ αυτό το φαινόμενο. Πρέπει να διαχωριστεί η προϊστορική Φινίκη από την ιστορική Φινίκη. Ναι, ακριβώς αυτό. Είναι μια χρονολογία που πρέπει να μπει. Εγώ νομίζω ότι η αλλαγή έγινε μετά από την έκρηξη της Σαντορίνης, της Καλίστης, του Ηφαιστείου. Καταστράφηκε ο μινωικός πολιτισμός. Τότε πρέπει να άρχισε η παρακμή. Δεν καταστράφηκε. Πήρε από τις μικρές γνώσεις που έχω πάνω σε αυτό το κείμενο, γιατί ζω κιόλας και στην ίσο Θήρα. Δεν έγινε με τη μία αυτό το πράγμα, γιατί οι Μινωίτες ήταν εξαπλωσμένοι σε όλη την επικράτεια. Ήταν θαλασσοκρατορία, βέβαια. Πήρε περίπου 300 χρόνια ακόμα για να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν έγινε από μια μέρα στην άλλη. Γιατί χτυπήθηκαν μόνο τα παράλια της Κνωσού. Αυτό λένε ότι φτάσανε στην Αίγυπτο. Πέρασαν πάνω από την Κρήτη. Ήταν τόσο μεγάλα τα παλιροϊκά κύματα. Πέρασαν τσουνάμι. Δεν πέρασαν πάνω από την Κρήτη. Κάποια χιλιόμετρα μέσα μπήκαν, δεν πέρασαν. Περνούσαν πάνω από την Κρήτη. Ότι ήταν πάρα πολύ. Όχι, αυτό που λες, Αλέξανδρε, πρώτη φορά το ακούω. Και δεν το πιστεύω κιόλας. Πάντα υπάρχει πρώτη φορά. Δεν το έχω βγάλει εγώ. Θα ξαναγυρίσουμε σε αυτό. Δεν κρυζώ, αλλά μια και μιλάμε τώρα και μόλις ήρθατε. Για πες μας λίγο για τη Σαντορίνη τώρα, γιατί ήρθατε στην Αθήνα προχτές. Είχαμε μιλήσει. Πες μας λίγο έτσι την εμπειρία. Εντάξει, κάνει η Κυρα-Θήρα, κάνει αυτό που κάνει. Αυτό που έκανε πάντα και αυτό που θα κάνει για τους αιώνες των αιώνων. Αλλά λένε αυτό το σεισμικό φαινόμενο, αυτή η ακολουθία, ας πούμε, λένε ότι είναι πολύ σπάνιο φαινόμενο γενικά παγκοσμίως. Τόσες μέρες συνέχεια μια σεισμική σειρά. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε σε αυτά είναι να ακούμε τους ειδικούς και να ακολουθούμε τις συμβουλές τους. Εμείς που αγαπάμε τη Θήρα, και εγώ ζω 18 χρόνια στη Σαντορίνη, πάλι κοντά της θα πάω. Και έχεις και το πολιτιστικό κέντρο εκεί που κάνετε θεατρικά, έχετε και μια σπηλιά μέσα στο χώρο σας αυτό. Ναι, εγώ με την γυναίκα μου, την Αργυρό, την Άρτζη Κακίσης, έχουμε ένα πολιτιστικό κέντρο, το Συμπόσιον, και εκεί κατασκευάζω μουσικά όργανα, διοργανώνουμε παραστάσεις, συμπόσια, συνέδρια και διάφορες δράσεις. Στους διάφορους χώρους του χώρου που έχουμε, είναι στο Μεγαλοχώρι της Σαντορίνης, και φέτος με το καλό θα έχουμε και δημιουργήσουμε και ένα υπόγειο θέατρο που θέλουμε να το λειτουργήσουμε. Εύχομαι το καλύτερο, εύχομαι η δραστηριότητα αυτή τώρα να σταματήσει σε λίγες μέρες, να μην μας καταστρέψει και το πολιτιστικό σου χώρο που έχετε αγωνιστεί τόσο πολύ να το κάνει. Και υπάρχει και η σπηλιά. Εύχομαι εγώ να αξιωθώ να παρουσιάσω τα προεκλογικά μου εκεί στη σπηλιά. Το είχα πει από πέρσι. Ναι. Ο πολιτισμός είναι άειλος, δεν καταστρέφεται ποτέ. Ωραία. Εδώ είναι μια ωραία στιγμή για να το κλείσουμε. Ευχαριστούμε, φίλε Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Συνεχίζουμε εδώ, είσαι κοντά μας, θα μας παρακολουθήσεις μαζί. Θα ήρθαμε μαζί, θα φύγουμε. Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ.
Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για τη γλώσσα. Ακούγαμε τώρα το ήλιο τι όλο τον κόσμο πορπατήσε. Το ακούγαμε χωρίς τα λόγια. Να το βάλουμε, ή μάλλον θα μιλήσουμε πρώτα λίγο για τη γλώσσα που έφτασε στην Ιταλία και λέγεται γκρεκάνικα, έχει επιβιώσει μέχρι σήμερα. Το ήλιο τι όλο είναι μία στροφή που βρήκα στον Καλιτσανό στα 900 μέτρα ψηλά, δημιουργώντας μία ταινία που λέγεται Καλάβρια και έχει σαρώσει τα βραβεία στην Ιταλία, με τον αγαπημένο φίλο μου τον Δημήτρη τον Ζησόπουλο και στενό συνεργάτη και της Μάχης και του Alert και του Focus, που θα τον έχουμε σε λίγο μαζί μας. Και λέει η στροφή αυτή για μια κοπέλα που έχασε το αγαπημένο της και τον ψάχνει να το βρει μέσα από τον ήλιο. Ήλιο τι όλο τον κόσμο πορπατήσε. Τι και ο ήλιο, εσύ που περπατάς όλο τον κόσμο και πας από την Ανατολή στη Δύση, από το Λεβάντι στο Πονέντι. Ποιον αγαπάω εγώ σου το χωρίσε, λέει το ποίημα. Εσύ το γνωρίζεις ποιον αγαπάω. Κανούνα το τσεβρέ ασού γελάει, ο αγαπημένος της. Τον ψάχνει μέσα από τον ήλιο. Ήλιο τι όλο τον κόσμο πορπατήσε, Καταλαβαίνουμε. Κανούνα το τσεβρέ ασού γελάει. Αυτό είναι το θέμα της ταινίας Καλάβρια, της σκηνοθέτηδας Κριστίνας Μάντι, η οποία είναι γεννημένη στη Σίβαρη, στην Καλαβρία, στη Μεγάλη Ελλάδα. Μεγάλη Ελλάδα ευθύνεται ο Πυθαγόρας που είναι τόσο διάσημη. Έφυγε από τον τύραννο Πολύκαρπο της Άμμου και έφτασε στον Κρότονα και δημιούργησε την Πυθαγόρια σχολή των Μακοΐων. Εκεί λοιπόν καταλήξαμε πολλές φορές και συνεχίζουμε με τον αγαπημένο μου φίλο τον Δημήτρη Ζησόπουλο και στενό συνεργάτη. Τον έχουμε. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα από Θεσσαλονίκη, από το εξωτικό Φίλιρο. Εδώ έχουμε πιάσει τα υψώματα. Κάνουμε αυτό που κάνανε την αντίσταση που πιάνα τα υψώματα παλιά, εμείς κάνουμε αντίσταση στον πολιτισμό. Ωραία, ωραία. Άκουσες την εκπομπή, έτσι, άκουγες το ήλιο τι όλα. Εσύ το ζήσες από κοντά στον Καλιτσανό πριν 3 χρόνια που πήγαμε και βρήκαμε αυτή την πινακίδα από χαλκό στο θεατράκι που έφτιαξαν οι άνθρωποι αυτοί με ευρωπαϊκά χρήματα
εναρμονισμένο. Ναι, πώς δεν τα θυμάμαι, μα έχω πάει αρκετές φορές, αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν πήγαμε μαζί και με τη φίλη τη Χριστίνα Μάντη, στην ομογενή, ομοαίματη σκηνοθέτηδα από την Σύβαρη. Βέβαια, Ελληνίδα αισθάνεται γι' αυτό. Η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που πηγαίνεις εκεί το βλέπεις με διαφορετικό μάτι. Γιατί πας πιο διαβασμένος, πας πιο όριμος, και τελευταία φορά, μάλιστα στον Καλιθιανό, μια που είπες στον Καλιθιανό, είχαμε την πληροφορία ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι μετανάστες από το Κιλκής, είναι πρόσφυγες από το Κιλκής. Ξέρεις, εκεί όταν έγιναν οι εισβολές των βαρβάρων, των Βούλγαρων, των βουλγαρικών φυλών το 1000, κάποιοι αποφάσισαν να φύγουν από εδώ πέρα και να πάνε σε άλλα γνωστά μέρη. Γνωστά γιατί προφανώς και δεν πας κάπου τόσο μακριά που δεν το ξέρεις. Και τον Καλιθιανό υπάρχουν πλέον αρκετά πιστικά τεκμήρια, τα οποία μας λένε ότι είναι πρόσφυγες από το Κιλκής από το 1000 μετά Χριστόν. Και γι' αυτό βγαίνει και το όνομα Κάλικουμ, Κάλικο λιγόταν η περιοχή, Καλικό, η αρχαία Καλικός. Ναι. Και Καλιθιανό, όπως έφτασε στα αυτιά μας σήμερα. Και όπως η Καλικός έμεινε ως Κιλκής στα αυτιά μας και στα μάτια μας σήμερα. Τώρα, δεν μπορεί να είναι άσχετο Καλικός και Κιλκής, κάπου το χάσανε λίγο. Κοιτάξτε τώρα, μιλάω στους θεατές. Πάτε μια βόλτα στα ελληνόφωνα χωριά της Καλαβρίας. Τα ελληνόφωνα χωριά της Καλαβρίας μοιάζουν πάρα πολύ με τα ηπειρώτικα. Είναι πέτρα, είναι αυτά τα στενά, τα ορεινά τα χωριά, και άμα δείτε τις φάτσες τους, σου έρχεται κατευθείαν να τους μιλήσει ελληνικά. Και επειδή θα τους μιλήσει ελληνικά, θα σου πατήσουν και ελληνικά. Είναι όντως ένα παράξενο συναίσθημα γι' αυτό και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το φιλμ, έτσι, για να κάνουμε γνωστό όχι στους Έλληνες, σε όλο τον κόσμο, ότι εκεί υπάρχει η Μεγάλη Ελλάδα. Η Μεγάλη Ελλάδα δεν είναι μια ορολογία αρχαιολογική, φιλολογική κτλ. Η Μεγάλη Ελλάδα είναι η Μεγάλη Ελλάδα. Είναι αυτό που βλέπουμε σήμερα, αλλά δεν το βλέπουμε καλά. Η Μεγάλη Ελλάδα. Μπορούμε να το πούμε και Ελλάδα Μεγάλη. Και τώρα, ξέρεις, επειδή μου έκανε εντύπωση που ο Τραμπ βγήκε με το μότο «Ας ξανακάνουμε», λέει, τις Ηνωμένες Πολιτείες ξανά μεγάλες. Μα εμείς ήμασταν ήδη μεγάλοι και δεν θέλουμε. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Ο ελληνισμός είναι, πέρα από ιδέα, αλλά και σαν γεωγραφικός χώρος, εκεί που απλώνονται οι Έλληνες και οι ελληνικές ιδέες, είναι τεράστιος. Δεν ξέρω, εδώ πέρα μας λένε η μικρά πλήν τιμία ελάστη, κάτι τέτοια ακούμε τώρα 200 χρόνια. Προσπαθούν να μας ευνοχήσουν μπροστά στα μάτια μας και εμείς καθόμαστε. Είναι όντως όχι εμείς, όχι εσύ και εγώ, και η μάχη. Όχι. Και η μάχη γίνεται ολόκληρο αγώνας τώρα. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Κοίτα, εμείς λέει, εμείς οι Έλληνες, οι Τούρκοι κάνουν αυτό, εμείς οι Έλληνες, η Ελλάδα δεν κάνει, η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Υπάρχουν τα τρωκτικά που τρώνε τα παιδιά της Ελλάδας και την Ελλάδα. Έχω μια θεωρία, επειδή τα έχω διαβάσει τα ποίηματά σου, που είναι εκπληκτικά. Και τα τρωκτικά, όλα από τα προεκλογικά είναι ένα και ένα. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει μια εμφανής πλέον προσπάθεια ευνοχισμού του πνευματικού κόσμου της χώρας. Αν η Ελλάδα είναι υπερδύναμη, εμείς δεν έχουμε ούτε πυρηνικά, ούτε μαζικά όπλα αφανισμού. Όμως έχουμε σε ένα πράγμα είμαστε πυρηνική δύναμη. Ο πολιτισμός είναι ο τέταρτος πυλώνας της γεωπολιτικής. Αν ενεργοποιήσουμε όλους τους άξονες της γεωπολιτικής, του γεωπολιτισμού, τότε θα αλλάξει όλη η στάση του πλανήτη απέναντί μας. Είμαι σίγουρος γι' αυτό που λέω. Ήδη βλέπεις τι γίνεται, επειδή πήγαμε μαζί στην Ιταλία. Οι άνθρωποι εδώ και 20 χρόνια ξυπνάνε. Μάλιστα, δεν ξέρω αν έχεις μιλήσει για τον Νότα Ντελα Ταράντα, που είναι η μεγαλύτερη συναυλία στην οποία ακούγονται ελληνικά. Δεν γίνεται ούτε στην Ελλάδα, ούτε σε συναυλία του Καρά, ούτε που μαζεύονται 60.000 άτομα υποτίθεται, ούτε σε ανοιχτές συναυλίες στο Καλιμάρμαρο. Η μεγαλύτερη συναυλία στον κόσμο που ακούγονται ελληνικά είναι σε ένα μικρό χωριό, στο Μελπινιάνο, ανάμεσα στα 9 ελληνόφωνα χωριά της Απουλίας. Εκεί, μέσα τέλη Αυγούστου, γίνεται το μεγάλο κονσερτόνο τους που λένε, και μαζεύονται 160.000 άτομα, 200.000 άτομα.
Και συνολικά πόσο μας είπανε, Αλέξανδρο? Συνολικά σε όλο το φεστιβάλ, δηλαδή 20 μέρες του Αυγούστου βασικά από ό,τι κατάλαβα εγώ, αρχές Αυγούστου μέχρι 20-25 ανάλογα πόσους βολεύει το Σαββατοκύριακο, κάνουν 40 συναυλίες 2 την ημέρα σε διαφορετικά μέρη εκεί, σε όλη τη Γρεκία Σαλεντίνα που λένε, Γκρέτσια Σαλεντίνα. Η Ελλάδα, η Γρεκία του Σαλέντο. Και να μην μας ξενίζει, παιδιά, το Γρεκία και ο Γρεκός. Ο Γρεκός είναι πρόγονός μας, είναι αδερφός του Μακεδόνος και του Μάγνητος, παιδί της κατάλληλης θείας, η Πανδώρα. Η Πανδώρα, η εγγονή της Πανδώρας, με το κουτί, αυτό που άνοιξε και βγήκαν όλοι οι δαίμονες που λένε. Αυτή είναι η γιαγιά. Έτσι, ο Προμηθέας, ο Επιμηθέας, Πανδώρα Δευκαλίωνος, λέει ο Ησίωδος, μιχθήσα εν φιλότητη δίη, ερωτεύτηκε το Δία, μιχθήσα εν φιλότητη, έτσι, τι ωραίο, έτσι, πολύ διακριτικό. Φιλότας, υπάρχει και όνομα Φιλότας. Η φιλότητα. Σπάνιο, αλλά έτεκεν, γρεκόντε Μενεχάρμιν ή Υπιοχάρμιν, δεν θυμάμαι πάντως σημαίνει φιλοπόλεμος ο Μενεχάρμιν, ο Υπιοχάρμιν που του αρέσει και καβαλάει τα άλογα, αλλά έτεκεν γρεκόν, Μάγνητα και Μακεδόνα, και για να τα ξέρουμε αυτά, έτσι, γιατί αυτή είναι η μυθολογία η οποία όμως τίθεται πλέον σε ιστορικό πλαίσιο. Ξέρεις τι γίνεται τώρα, όταν αυτό μας το είπε η Λουκία, θυμάσαι την Λουκία, την Σκαραμπίνο, Λουτσία Σκαραμπίνο, όταν της κάναμε την πρώτη συνέντευξη, μου έκανε εντύπωση, αυτή είναι μια κοπέλα τα σκάλα παραδοσιακών χωρών της Νότιας Ιταλίας, ταραντέλες κυρίως. Και είναι και η πρώτη μπαλαρίνα του Λανότε Τελαταράντα που την ανεκάλυψες εσύ, ναι. Σωστό. Αλλά μου έκανε εντύπωση στην πρώτη συνέντευξη, όταν κάναμε τα πρώτα δοκιμαστικά για να δούμε τι είδους άνθρωπος είναι. Είχε πει ξεκάθαρα αυτό που ακούω συνέχεια εκεί στην κάτω Ιταλία. Και στο Νότε Ντέι Σερπέντι, το είπε η συγγήτρια εκεί του φεστιβάλ τους, που είναι στην Πεσκάρα, κατάλαβες. Είπε ότι των ερπετών, έτσι. Που γίνεται συνεχώς πιο... Η νύχτα των ερπετών, για να καταλαβαίνετε. Σερπέντι, το σίγμα αυτό έχει γίνει δασία. Η δασία έγινε σίγμα, ναι. Και μας είπε η γυναίκα δασία, ότι όσο καταστέλλονται είτε επίτηδες, είτε επίτηδες, τα ταυτοτικά χαρακτηριστικά των λαών, όταν βαρεθούν οι άνθρωποι να είναι ίδιοι σε όλα, ξεκινάνε να ψάχνουν τις ταυτότητές τους. Και έτσι υπάρχει μια τεράστια αναγέννηση στην κάτω Ιταλία, και εδώ στην Ελλάδα το παρατηρούμε σιγά σιγά να γίνεται, που ψάχνουν να βρουν τις ρίζες τους. Και οι ρίζες τους πάνε πάρα πολύ πίσω. Επειδή οι άνθρωποι εκεί είναι όντως πιο αγνοί, δεν είχαν τους Τούρκους να περάσουν αυτή την ρουσφετονοοτροπία κτλ. Έχουν κρατήσει πολύ αρχαία έθιμα. Δηλαδή η ταραντέλα που χορεύει η Λουκία εκεί είναι ένας χορός ο οποίος έχει απόϊχο από την Κρήτη. Μοιάζει με τη σούστα. Από σένα το έμαθα εγώ αυτό. Με τη σούστα δεν μοιάζει. Μα όταν δεν το έδειξα μόνο σε αυτήν αλλά και σε άλλες δασκάλες, μου είπαν δηλαδή προφανώς είναι, γιατί έχει έντονη σημειολογία. Είναι ξυπόλυτα τα πόδια. Μα φαίνεται κιόλας, φαίνεται. Και εγώ που δεν είμαι δάσκαλος χορού, επίσης, φαίνεται. Το κόκκινο μαντίλι που κρατάνε στους ερωτικούς χορούς, το ότι δεν αγγίζονται μεταξύ τους αλλά στριφογυρίζουν, μου θυμίζει αυτό του Ηράκλη το αέναον. Γύρω. Είναι όντως πολύ συγκινητικό. Όποιος έχει την οικονομική άνεση, δεν είναι και ακριβά βέβαια, απέναντι είναι. Για μένα από τη Θεσσαλονίκη απλά πηγαίνω στην Ιγουμενίτσα και περνάω απέναντι. Μέσα σε μια μέρα είμαι απέναντι. Να πάει γιατί θα δει την Ελλάδα όπως θα έπρεπε να είναι. Ναι. Βέβαια και αυτοί έχουν, οι άνθρωποι έχουν τα προβλήματά τους, έτσι. Έχουμε πάρα πολλά να υλοποιήσουμε. Είναι στον πολιτισμό. Παντού. Απλά στην Ελλάδα, επειδή ο πολιτισμός μας είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, είναι τελείως απέναντι. Το κράτος όπου βλέπει πολιτισμό, καταστέλει. Τώρα μου ξύνεις πληγές. Πολιτισμού στην Ελλάδα, το ξέρεις. Ξύνεις πληγές τώρα, να μην πω πράγματα που μας θα κάνουν λογοκρισία και το εσωρού και τα λοιπά. Έχω υποσχεθεί ότι θα συμπεριφέρομαι δεόντως. Κοίτα τι γίνεται, Αλέξανδρε. Αλλά τώρα μου ξύνεις πληγές, μου λες. Ναι. Όσοι έχουν τη δυνατότητα οφείλουν να κάνουν κάτι για την πατρίδα. Οφείλουν. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Αν μπορεί να πάει ένα λιθαράκι από εδώ ως εκεί, ας το κάνει αυτό. Λοιπόν, κοίταξε, υπάρχει πάρα πολύ... Αν μπορεί να κάνει μια ταινία, ας την κάνει την ταινία. Όποιος κάνει ένα έργο μουσικό, ας το κάνει. Αλλά ας ξεκινήσει από ένα ωραίο ταξίδι απέναντι.
Μας έρχονται ιδέες τώρα. Πολλοί άνθρωποι μου λένε πώς να πάμε παρέα, να τους μιλήσουμε, να τους δείξουμε. Θα γίνει και αυτό ίσως προς την Άνοιξη, να οργανωθούμε καλύτερα. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δηλαδή σε όποιον μιλάω, όποιος βλέπει την ταινία, το τραγούδι, την ιστορία μας, βλέπει στο διαδίκτυο το Notte della Taranta. Θυμάσαι που πήγαμε εκεί και ρωτήσαμε την κυρία αυτή, πώς τη λένε, θυμάσαι? Τη Μόνακα. Ναι. Ντελαμόνακα, είναι η διευθύντρια του... Γκαμπριέλα Ντελαμόνακα, μπράβο. Ναι, είναι η καλλιτεχνική διευθύντρια του La Notte della Taranta, δηλαδή η νύχτα της Ταραντούλας. Η οποία ταραντούλα, η παράδοση λέει ότι άμα σε τσιμπήσει η αράχνη, αρχίζεις και χορεύεις ασταμάτητα και τραγουδάς. Και αυτό κάνουν για 20 μέρες, 40 συναυλίες, κάθε μέρα από 2 διαφορετικές χώρες, θυμάμαι μας είχε πει. Και την είχα ρωτήσει γιατί το κάνετε εδώ. Και λέει γιατί το Μελπινιάνο έχει 2.000 κατοίκους, έτσι. Και της λέω γιατί επιλέξατε Μελπινιάνο. Ναι, το Μελπινιάνο. Και λέει γιατί είναι μέσα στο κέντρο της Δεκαπόλεως, δηλαδή να ακούσουν οι φίλοι μας είναι η Καλύπολης, η Στερνατία, έτσι τελευταία ίσως να σημαίνει. Στερνατία, πιο κάτω είναι η Λεύκα. Είναι Καλημέρα είναι καλό μέρος, έτσι, δεν είναι Καλημέρα. Είναι Καλημέρα, αλλά μας λένε και Καλημέρα όμως. Και έχουν και το τραγούδι το Καληνύφτα, Καληνύτα. Έχουν και αυτοί τα τοπικά τους, η κάθε πόλη έχει τα δικά τους τοπικά ή τα ίδια τραγούδια τα τραγουδάνε διαφορετικά. Αυτό το Καληνύτα είναι πολύ διάσημο. Το έχουν καταφέρει και έχουν με ένα τραγούδι στα γκρεκάνικα. Είναι από τα πιο διάσημα της Ευρώπης. Και σίγουρα στην Ιταλία. Και το ξέρουν και στην Ελλάδα, έτσι, το Καληνύτα. Όσοι μας ακούν θα μπουν μέσα στο YouTube και θα βάλουν La Notte della Taranta. Το μεγάλο κονσερτόνε που έχει γίνει τον Αύγουστο. Και εκεί θα δει ως χορεύτρια την πιο εντυπωσιακή, την πιο ζωηρή χορεύτρια της ομάδας χορευτών είναι η Λουτσία Σκαραμπίνο, η οποία είναι της ταινίας μας που ετοιμάζουμε για τη Μεγάλη Ελλάδα. Ναι, να συμπληρώσω επίσης, γιατί την είχα ρωτήσει 2 ερωτήσεις. Γιατί το κάνετε εδώ, γιατί είναι το κέντρο και είχε και μεγάλο άπλωμα εκεί πέρα, μια τεράστια περιοχή που μπορεί να χωρέσουν και 150.000 κόσμος στο Μελπινιάνο. Φτάνει μέχρι το είναι και το Μαρτινιάνο και το Μαρτάνο. Και το άλλο, και γιατί σκεφτήκατε, πώς σας ήρθε η ιδέα να το κάνετε αυτό? Γιατί ίσως πάνε τώρα 25-26 χρόνια. Άρχισε μικρό και έχει γίνει από τα μεγαλύτερα φεστιβάλ, δεν ξέρω αν όχι της γης, της Ευρώπης σίγουρα. Και σίγουρα της Ιταλίας, που ακούγονται μόνο ιταλικά και γκρίκο τα λένε αυτοί. Γκρεκάνικα στην Καλαβρία, στην Πούλια. Απουλία είναι το όνομα, αλλά το λένε και αυτή Πούλια. Πώς λέμε Αμαρούσιον, Μαρούσι. Έχουν τα ίδια φωνητικά φαινόμενα. Δεν τα καταλαβαίνουν οι Ιταλοί. Αυτά που ακούγονται εκεί, οι Ιταλοί δεν έχουν ιδέα τι ακούγεται. Δεν μπορούν να... Πάντως τα τραγουδάνε με πάθος και καλό θα είναι να είμαστε και εκεί τον επόμενο Αύγουστο και να συνεργαστούμε. Ξέρεις κάτι, μου κάνει εντύπωση, Αλέξανδρε. Αυτοί κάθε χρόνο πηγαίνουν σε διαφορετικές χώρες για promotion αυτού του φεστιβάλ. Ξέρω ότι η Λουκία πήγε στην Αλβανία, πήγε στα Σκόπια, πήγε στο Μαυροβούνιο, Καναδά, Ηνωμένες Πολιτείες και Κορέα. Το τελευταίο ήταν Κορέα. Στην Ελλάδα, τη ρώτησα, δεν έχουν έρθει ποτέ. Ποτέ. Και υποψιάζομαι για ποιο λόγο. Δεν βγάζουν άκρη μαζί μας. Γιατί κάποιος πρέπει να τους καλέσει, κάποιος πρέπει να δώσει μέρος των εξόδων και δεν έχουν έρθει ποτέ. Γι' αυτό και μας είναι άγνωστοι. Να δούμε πώς τους φέρουμε εμείς. Πάντως ο δεύτερος λόγος που μου είπε, που ίσως είναι ο πρωταρχικός βέβαια, πώς σας ήρθε η ιδέα να κάνετε αυτό το φεστιβάλ, θέλαμε να σώσουμε αυτή τη γλώσσα και αυτή την παράδοση, η οποία χάνεται με την καινούργια γενιά. Ερημώνουν τα χωριά, δηλαδή παρουσιάζουν το ίδιο πρόβλημα που έχουμε κι εμείς εδώ. Ούνα φάτσα, ούνα ράτσα που λέμε. Και τα χρήματα τα έχει αναλάβει η περιφέρεια, Ρετζιόνε τη λένε, η περιφέρεια της Πούλιας, με το κράτος μαζί. Και έχουν δημιουργήσει αυτό το τεράστιο φεστιβάλ, τα οποία όλες οι συναυλίες είναι ελεύθερες, θυμάμαι. Δεν πληρώνει κανείς εισιτήριο. Το πληρώνουν τι θα αγοράσουν να φάνε, να κοιμηθούν και τέτοια, να μείνουν στην περιοχή. Και τον Αύγουστο μαζεύονται, δηλαδή περνάνε μπορεί και 400.000 κόσμος από εκείνη την περιοχή. Η οποία, να ξέρουν οι φίλοι μας, είναι απέναντι από τη Βόρειο Ήπειρο. Ναι. Από την Κέρκυρα καταρχάς φαίνεται το... Ναι, είναι λίγο πιο πάνω. Δηλαδή και φαίνεται η συγγένεια, η επιρροή και η επικοινωνία των λαών αυτών, των ανθρώπων αυτών που είναι οι ίδιοι και περνάγαν απέναντι.
Και ακόμα πάνε πέρα δόθε, αλλά μου φαίνεται στην αρχαιότητα και ειδικά όταν ήταν η Βόρειος Ύπηρος, κανονική Βόρειος Ύπηρος και όχι μέρος Αλβανίας, πρέπει να υπήρχε πολύ μεγαλύτερη επικοινωνία. Είναι μία μέρα ταξίδι με βάρκα, δεν είναι μακριά. Αυτή βλέπεις την απέναντι ακτή. Λοιπόν, να ακούσουμε άλλη μια φορά το ήλιο τι όλο τον κόσμο πορπατήσε για να πάρουμε και μια αναπνοή. Πριν το βάλεις, να πω μερικούς στίχους από ένα εξαιρετικό τραγουδάκι. Ναι, βεβαίως. Φοβερό. Λοιπόν, για να δούμε αν θα καταλάβει ο κόσμος. Εγώ και το φεγγάρι. Ο φεγγάρι φεγγαρούτσι. Μέρα και νύχτα παραπατεί. Εσύ δεν πάει στο σπιτούτσι, εσύ δεν έχει μια γιορτή. Από τόνα λίγο, κάθου ο δε κοντά, να σου είπω ένα λογούτσι, να σου είπω τι καντί. Τι μου λέγει αν τον κόσμο εσύ τι όλο το χωρεί. Πόντια κάρο παιδί μου, μα τον κάμετε έτσι. Πέ μου κι ώρα πόσου χρόνου, έτσι εσού τι περπατεί, είμαι γεροντάρι, άρτε έχασα αμυαλό. Αν τον κόσμο πόντα πράγματα, ήβρα πάντα σε χορό, μα σε σώνω να σου είπω, γιατί δεν έχω τον καιρό. Είναι και η ποιότητα του, αυτό είναι δημοτικό τραγούδι, έτσι, αυτό ίσως είναι και 400 ετών κομμάτι, στίχη. Δεν ξέρω, με έχεις μοιήσει εσύ, με έχεις μοιήσει πολύ και το καταλαβαίνω, μου φαίνεται και ψιλονησιώτικα και τέτοια, δεν είναι... Μπράβο, είναι αυτά τα, είναι καθαρά ελληνικά μοτίβα. Και εδώ έχω και αρκετές, έχω αναπτύξει στον καιρό και σαν μουσικός, δηλαδή έχω αναπτύξει μια θεωρία ότι όλα προέρχονται, όλη η δυτική μουσική, η παραδοσιακή, δημόδης μουσική της Δυτικής Ευρώπης, όλα προέρχονται από εκεί. Από τα φάντο, πώς τα λένε, αυτά τα παραδοσιακά που έχουν μέχρι απάνω στη Γερμανία δηλαδή, είναι απλοποιήσεις αυτών των μουσικών που ξεκινάνε από την Ιταλία, οι οποίες φυσικά είναι του ενιαίου πολιτισμικού χώρου της Ελλάδας. Μάλιστα, μην φύγεις από το μικρόφωνο, παρακολούθησέ μας. Θέλω να ακούσω το ήλιο τι όλο. Το ήλιο τι όλο.
Ελπίζω να το θυμάστε. Πάρα πολύ ωραία προσέγγιση. Αυτό μου θυμίζει τις προσεγγίσεις που έχουν στο Νότα Τελαταράντα, που κάθε χρόνο φέρνουν ένα καινούργιο καλλιτεχνικό διευθυντή, ο οποίος ρετουσάρει τα παλιά τραγούδια ώστε να ακούγονται ενδιαφέροντα από τους νέους. Γι' αυτό και έχει τόση πολύ νεολαία εκεί. Να σου πω τώρα την αλήθεια, προσδοκώ ότι κάποια στιγμή θα το ακούσουμε αυτό από την υπέροχη χοροδία αυτή 80 τόμων που έχουν εκεί, η ορκέστρα Ποπολάρε που λένε έτσι, για το πω πολύ, η λαϊκή ορχήστρα τους, η οποία λαϊκή ορχήστρα, μην φανταστείτε ότι παίζουν. Κάτω από Ποπολάρε είναι το λαϊκό τραγούδι. Ναι, μην φανταστείτε ότι παίζουν λαϊκό. Τα ρεμπέτικα δεν είναι ακριβώς ρεμπέτικα, είναι τα δικά τους, είναι σαν να μην πέρασε η ανατολική επιρροή, εκεί έμεινε από χιλιάδες χρόνια και το έφτιαξα στα μέτρα αυτά, δηλαδή εμπνευσμένος, και σε ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί εγώ από σένα τους έμαθα. Αν και πάω χρόνια στην Ιταλία από το 81 και συνεργάστηκα και ήμουνα και στη Σικελία ένα μήνα το 96 με το θέατρο το Λαμάμα της Έλεν Στιούαρτ, κάναμε περιοδίες, παίξαμε σε αρχαία μέρη, μας λατρεύανε, όλοι λένε εκεί κάτω Σιάμο Γκρέτσι, είμαστε Έλληνες. Ναι. Και εγώ ξέρεις πως κόλλησα. Κατέβηκα με τη μηχανή το 1999, πότε πήρα τη μηχανή μου, κατέβηκα, λέω θα πάω Ιταλία. Περνάω απέναντι, φτάνω στην Νάπολη και τη δεύτερη μέρα ακούω ότι έχει μια συναυλία το MTV. Τότε θυμάστε, το MTV ήταν στα ντουζένια του. Ναι, αλλά πήγα να δω το κλίμα, δεν με ενδιαφέρουν τα τραγούδια αυτού του τύπου. Αλλά κάνουν intro, ανοίγουν τη συναυλία, κάτι τύπου που λεγόταν Σπάκα Νάπολη. Και μου έκανε εντύπωση το όνομα. Και ξεκινάνε να έχουν τις διασκευές από τις ταραντέλες που έχουν στη Νάπολη και στην ευρύτερη περιοχή, μέχρι την Πεσκάρα περίπου, είναι περίπου ίδιες οι ταραντέλες. Και έχω πάθει την πλάκα της ζωής μου. Σταματάω τα πάντα, ξεκανονίζω την επόμενη μέρα και κλείνω ραντεβού με τους ανθρώπους. Και αρχίζω να τους κάνω ανάκριση. Και έτσι έμαθα τι γίνεται με την Νάπολη, με τη μουσική τους και με όλα αυτά. Σπάκα Νάπολη. Σπάκα Νάπολης. Μάλιστα. Και δεν μου λες τώρα, πες μας λίγο τώρα για το καινούργιο έργο που ξεκινήσαμε το Δεκέμβριο. Μάνια Γκρέτσια. Ταινία μεγάλου μήκους, η οποία απευθύνεται σε διεθνές κοινό. Οι προδιαγραφές είναι δηλαδή οι κάμερες που χρησιμοποιούμε, η σεναριακή πλοκή, το τεχνικό και το σεναριακό μέρος είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να μπορεί να παίξει σε πολύ μεγάλα κανάλια, από Netflix, National Geographic, Discovery κτλ. Είναι μια ταινία την οποία τη χρηματοδοτούμε μόνοι μας με κάποιους φίλους και κάποιους γενναίους, οι οποίοι μερικοί δεν θέλουν να πούνε και το όνομά τους, γιατί είναι ακριβό σπόρο αυτό. Είναι πάρα πολύ ακριβό σπόρο. Έχει γυρίσματα εδώ και Ιταλία και σε άλλα μέρη του κόσμου. Αλλά το ευτυχές γεγονός είναι ότι ξεκινήσαμε πριν 2 μήνες περίπου. Φέραμε τη Λουκία τη Σκαραμπίνο εδώ για τα γυρίσματα που αφορούσαν την Ελλάδα. Δηλαδή το πρώτο μέρος, το οποίο είναι και εισαγωγή και το οποίο μας βγήκε τρομερό, είναι έτοιμο. Και εδώ και μία λεπτομέρεια για να καταλάβει ο κόσμος πως όταν θέλεις κάτι, δηλαδή συνομωτεί το σύμπαν για να σε βοηθήσει. Τα γυρίσματα έγιναν Δεκέμβριο, νομίζω 14 Δεκεμβρίου, κάπου εκεί. Ναι, 14-15, μπράβο. Πριν κρύο, ας μην πω το πρώτο συνθετικό του κρύου, όπως το έχω στο μυαλό μου. Μετά χιόνι. Δηλαδή έρχεται η Λουκία για 4 ημέρες, οι 3 ημέρες ήταν των γυρισμάτων, 3 ημέρες ήταν χαρά Θεού. Το πρώτο γύρισμα ήταν ακριβώς απέναντι από τον Όλυμπο. Όσοι ξέρουν από επανομή, έχει μια γλώσσα, μια μύτη στεριάς η οποία... Σε άκουγα. Ναι, φέρει. Ναι. Δηλαδή, αν την προεκτείνεις, φτάνει απέναντι στον Όλυμπο. Και μάλιστα επειδή σε εκείνο το σημείο είναι σύγκληση 2 ρευμάτων, μπορείς να προχωρήσεις μέσα στο νερό μέχρι και 100-150 μέτρα. Και το πρώτο συμβολικό... Έχει ισχυρή σημειολογία, παίζει με το φως η ταινία, γιατί η Μάνια Γκρέτσια είναι πολιτισμός, είναι φως. Λουκία σημαίνει φως. Η έτερη πρωταγωνίστρια, η κόρη μου, είναι η Ήρης. Φως, Λουτσία και Ήρης. Ναι, και η Ήρης, το είναι όλα με το φως. Της Μάνια Γκρέτσια και το μέλλον της Μάνια Γκρέτσια. Για να ξέρουν οι φίλοι μας ότι η Λουτσία, η Λουκία, ο Λουκάς, ο Λίκο, ο Λικόφος, ο Λικαβητός, το Luxury που λένε, Λουξ, όλα αυτά είναι γύρω από το φως, βεβαίως. Ναι, υπόψη είναι ότι πολλοί μπερδεύονται, νομίζουν ότι είναι ταινία, μυθοπλασία κτλ. Όχι, είναι ντοκιμαντέρ. Είναι ντοκιμαντέρ. Τη Λουκία, ας πούμε, τη διαλέξαμε λόγω του ονόματός της και της ιδιότητάς της.
είναι η ψυχή της Μάνια Γκρέτσια όπως τη βλέπουμε να χορεύει πάνω στο Νότε Ντελαταράντα. Και να πούμε, να έχει και το όνομα αυτό. Ναι, μα να πούμε όμως ότι μας είπε ότι ο πατέρας της έχει 70% ελληνικό DNA από το myheritage.com, εκεί πέρα στο ίντερνετ που στέλνουν δείγματα, δεν ξέρω τι ακριβώς στέλνουν, δεν το έχω ψάξει. Και 70% αυτός ο πατέρας της σημαίνει πάνω από το μπάρι, δηλαδή το βάριο που λέγανε. Είναι στο Μοντε Γκαργκάνο, είναι ένας ορεινός όγκος ακριβώς πάνω από το μπάρι. Το βουνό του Αγίου Αγγέλου, ας πούμε, και είναι αυτή η περιοχή. Και η μητέρα της επίσης μας είπε ότι είχε κάπου, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τώρα, 20-30%. Και έτσι και η Λουκία είναι κάπου εκεί ενδιάμεσα. Και πόσο ωραία αισθάνθηκε στην Ελλάδα που την ήταν στον Όλυμπο και πώς σε βρήκε η οικογένεια εδώ Έλληνες, πόσο ενθουσιασμένοι ήταν και θέλει να μάθει και ελληνικά και όλοι εκεί κάτω γενικά θέλουν να μάθουν ελληνικά και άλλοι έχουν μάθει, έχουν έρθει και έχουν σπουδάσει, όπως ο Ντομένικο Νουτσέρα που μας εξηγούσε εκεί στο Γκαλιτσανό πρόπερση για τον ελληνικό πολιτισμό και μας ξενάγησε την πρώτη φορά που είχαμε πάει. Και ήταν και μια γιαγιά, περπατάγαμε εκεί και θυμάμαι μια γιαγιά στο Ισόγειο πάνω 900 μέτρα ψηλά στο παράθυρο και της λέω «Γεια σου γιαγιά, τι κάνεις?» «Εδώ παιδί ζούμε», μου λέει. Ζούμε. Ξέρεις τι γίνεται, υπάρχει μια τεράστια διάθεση ένωσης, πολιτισμικής ένωσης στο πολιτισμικό επίπεδο πρώτα απ' όλα με την Ελλάδα. Οι άνθρωποι μας λένε φρατέλο μείο, φρατέλο, βλέπεις ότι είναι συνέχεια, είναι πιο αδερφοί από αδερφοί. Θυμάσαι όταν πήγαμε στο Σαν Λούκα. Το Σαν Λούκα, για να ξέρουν οι ακροατές, είναι εκεί που ακούστηκε για πρώτη φορά η λέξη μαφία. Εκεί από τον Κοράντο Αλβάρο, τον εθνικό συγγραφέα. Δεν είναι από τη Σικελία, δεν είναι Σικελία. Όχι, Σικελική λέξη. Ντράγκετα, ναι, Ανδραγαθία, το είπαμε. Αυτό το αναλύσαμε στην ταινία. Η Ανδραγαθία και έγινε Ντράγκετα. Είχαν πάει από την Πελοπόννησο, λένε. Ναι, μας το είπε δηλαδή ο άνθρωπος που κάναμε συνέντευξη στο Σαν Λούκα. Θυμάσαι το δήμαρχο. Καταρχάς, για να ξέρει ο κόσμος, για να πας στο χωριό χρειάζεσαι άδεια. Θυμάμαι η Χριστίνα μας είπε ότι περιμένουμε την άδεια, λέει, για να πάμε πάνω στο χωριό. Και εκεί ο δήμαρχος, εγώ τα καταλάβαινα αυτά που έλεγε. Μα δεν μας έλεγε ο Πάπο, τον παππού λένε και άλλα πολλά. Ωραία. Δημήτρη μου, θα είμαστε γενικώς σε επαφή, να οργανωθούμε, να ξαναπάμε. Θα πάμε ίσως πάμε τώρα αρχές Μαρτίου για λίγο στην Ιταλία, να συνεχίσουμε το έργο μας και να παρασύρουμε και άλλους να έρθουν μαζί μας. Αλέξανδρε, θα κλείσω με το... Αισθάνομαι μια πολύ έντονη αίσθηση ότι είμαι πολύ λίγος για αυτό το έργο. Και είναι το θέμα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε βοήθεια από ανθρώπους που μπορούν να κάνουν πράγματα. Δηλαδή, όσο και να κάνουν. Έχεις κάνει τόσα πράγματα, Δημήτρη. Σκέψου να μην αισθανόσουν λίγος. Τι θα έχεις κάνει. Όντως, λίγα είναι. Δεν φτάνει μια ζωή, δεν φτάνουν δύο. Θα τα προλάβουμε. Είμαστε στη μάχη. Είμαστε μάχημοι. Είμαστε στη μάχη, είμαστε μάχημοι. Έχει ο καιρός γυρίσματα, αγαπητοί μου. Σε ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Θα είμαστε τίποτα. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία και στο σταθμό. Πραγματικά φοβερή προσπάθεια. Μπράβο σε όλους όσοι είναι πίσω από το σταθμό και μπροστά από τα μικρόφωνα και πίσω από τα μικρόφωνα και εκεί στον τεχνικό που σήμερα σου κάνει τον ήχο. Ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Να πούμε, ναι, ο Αντώνης ο Αρκουλής και όλοι γενικά εδώ πέρα είναι η οικογένεια. Σε ευχαριστώ, εσύ με έφερες στην οικογένεια αυτή. Σε ευχαριστώ και πάλι, Δημήτρη μου. Μόνοι μας ήταν καρμικό. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καληνύχτα από μένα. Καληνύχτα. Δημήτρη. Το θέμα της βραδιάς είναι η υπερκοσμία ακτινοβολία, το ακούμε και πάλι. Για να σας πω τώρα, να συνδέσουμε άλλο λίγο. Θέλω να μην μείνουμε στο Α σήμερα, να σας πω και λίγο για το Β, γιατί πρέπει να προχωρήσουμε σύντομα, να μάθουμε τα γράμματα από που προέρχονται, έτσι. Διότι έχει ο καιρός γυρίσματα, όπως είπαμε, και κάποια στιγμή θα βγει η αλήθεια. Βλέπεις, διαβάζουμε στον Μπαμπινιώτη και στο Σταματάκο για το Β. Ο Σταματάκος είναι ένα τρομερό λεξικό. Εγώ έχω μια εκδοχή του 1949 που έχει όλες τις αρχαίες ελληνικές λέξεις, τις ρίζες κτλ. Αλλά είναι
Σιμιτοφινικιστές, συνδοευρωπαϊστές, έχουν αυτό το υιοθετήσει το ερασμιακό, το κουμπουντού, το καϊκάι, τα ασυνέρετα κτλ. Δεν θέλω να σας βομβαρδίσω με πολλή πληροφορία για να έχουμε στο επόμενο θα σας μιλήσω για την ερασμιακή προφορά. Έχω ένα σούτ από το κέντρο, από τη Σέντρα, που περνάω και τον τερματοφύλακα. Πώς καταρρίπτεται αυτό το ασυνέρετο που μας λένε εδώ ο κόσμος καίγεται. Θυμάστε το Χάρι Κλίν με το Ζισκάρντεστεν παλιά το 80. Τα ασυνέρετα τα διδάσκουν στα σχολεία, τα διδάσκουν στα πανεπιστήμια, στα θέατρα, ότι η δίφθογγη, το μικρογιώτα είναι όι, το αλφαγιώτα άι, το β γάμα δέλτα είναι γκουμπουντού. Να πούμε για το β. Στο άλλο επεισόδιο θα σας μιλήσω για τα ερασμιακά, έτσι να σας κρατήσω και λίγο αγωνία, γιατί θα σας δώσω ένα όπλο. Όποιος σας λέει αυτές τις αρλούμπες, ότι έτσι διάβαζαν οι προγονείς μας και όλη η κλασική μας γραμματεία, ο Ησίωδος, ο Όμηρος, η Ορφική Ύμνη, ο Ιππής, η Σαπφό, ο Αλκαίος, ο Πίνδαρος και τα λοιπά, μιλάγανε ασυνέρετα. Στο επόμενο επεισόδιο θα αφιερώσω αρκετό χρόνο γι' αυτό. Αλλά να σας πω τώρα τι γράφουνε, έτσι. Β, το δεύτερο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου. Οι γνώσεις μας για το φωνολογικό σύστημα της αρχαίας δείχνουν ότι αρχική προφορά του γράμματος Β ήταν το σημερινό μπου. Ήτι η φωνολογική αξία του Β δεν ήταν ενός διαρκούς ηχηρού τριβωμένου χιλικού συμφώνου κτλ. Όπως το αναφέρουμε σήμερα βήμα, αλλά ενός κλειστού ηχηρού χιλικού συμφώνου μπέμα, το ήτα και το β μπου. Ωστόσο η σημερινή προφορά δεν είναι καθόλου νέα, αφού ήδη από τον 4ο-3ο π.Χ. άρχισε να αλλάζει η προφορά του αρχαίου Β και να γίνεται αυτή που έχουμε μέχρι σήμερα. Αυτά γράφει ο Σταματάκος συγκεκριμένα στο βιβλίο αυτό, λεξικό της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Το θέμα είναι ότι δεν μας λένε ακριβώς το 3ο-4ο αιώνα άρχισε να αλλάζει η προφορά, έτσι. Μα δεν υπάρχει αυτό το γεγονός, δεν καταγράφεται πουθενά στην αρχαία γραμματεία. Το μόνο που έχω βρει εγώ είναι ότι την εποχή του Πελοποννησικού πολέμου, στο τέλος επί Σπαρτιατικής εξουσίας στην Αθήνα, επί τυράννου Ευκλήδου, λέει, το 402 ή το 403, νομίζω το 402 προ-κοινής εποχής, δηλαδή 2427 χρόνια πριν, κατήργησαν από τα 27 γράμματα που ήταν μέχρι τότε 3 και έμειναν τα 24 στο Αττικό, εδώ στην περιοχή μας, όχι σε όλη την Ελλάδα. Ήταν λίγο δύσκολο, ξέρετε, χωρίς καν τηλέγραφο, χωρίς τηλέφωνα, χωρίς και τι να πω, ίντερνετ τώρα. Δεν είναι λίγο δύσκολο να πούνε, ξέρετε κάτι, να αρχίσουν, πήγανε σε όλες τις μανάδες, στον Εύξηνο Πόντο, στην Ανατολή, στην Αφρική, σε όλο τον ελληνικό κόσμο της εποχής εκείνης, όλη τη Μεσόγειο και τα λοιπά, στα κατσάβραχα, στα βουνά, πάνω στην Ύπρο, και λένε, να μην το λέμε τώρα τη βία, να τη λέμε βία, να μην λέμε τώρα το άντρες Ατεναϊόι ή Αθηναίοι, έτσι, όι Ατεναϊόι, να μην το λέμε, ακούγεται λίγο περίεργο, να λέμε οι Αθηναίοι. Και φύγανε λοιπόν τελάλιδες και πήγανε σε όλο τον ελληνικό κόσμο και πήγαιναν εκεί που γεννάγαν οι μανάδες και τις εδίδασκαν, γιατί μιλάμε για τη μητρική γλώσσα τώρα, έτσι. Και άλλαξε, λέει, ως διαμαγείας. Δηλαδή η πρώτη πρωτεύουσα της Μακεδονίας, και μάλιστα υπάρχει και εκδοχή τι ωραία γλώσσα. Και ρωτάω εγώ, πώς ξέμεινε ο βίος ή καλύτερα η βιωτά ζωή στα δωρικά να λέγεται βίβο λατινιστή, β ιταλιστή, β γαλλιστή, έτσι, β γιώτα έψιλον, vitality στα αγγλικά, ζωντάνια, και όχι β μπ vitality, η βοή, βότσε, βουά στα γαλλικά, voice, βουλή, η βουλή, έτσι, η βουλή, και will, will στα γερμανικά, το will, the will of the people που λέμε, έτσι, η βούληση των ανθρώπων, η βουλή, βολά δωρικά, βούλομε, βόλιο στα ιταλικά, βουλέ στα γαλλικά, will, wollen στα γερμανικά.
Βένο και τα λοιπά. Venir βους, βας στα γαλλικά, ο βους, η Ελλάδα, βας. Βέλος, velocity και άλλα πολλά. Ως το ζήτο, βίβα, δεν είναι μπίμπα. Μήπως έφτασε στους Λατίνους μετά από τον 4ο αιώνα π.Χ., προ-κοινής εποχής μάλλον ιστορικά το πω. Και δεν υπάρχει πουθενά καταγεγραμμένο η αλλαγή της προφοράς. Μόνο στο μυαλό των σημερινών γλωσσολογικών, πώς να το πούμε, τζιμανίων. Και για να κλείσω το Β, θα σας πω το εξής, ότι στο Σταματάκο πάλι το 1949 λέει κατά τον 6ο αιώνα π.Χ. απαντά κεφαλαίων Β της λατινικής αλφαβήτου έχω το σχήμα Β ομοιάζουν παραδόξως προς τα αρχαϊκότατα σχήματα του Β της νήσου Θήρας, της Σαντορίνης, της Καλίστης. Παραδόξως λέει ο Σταματάκος, το πιστεύετε. Μοιάζουν λέει με την νήσο Θήρα, και όταν μιλάμε της νήσου Θήρας μπορεί να είναι του 1600-1800 σχήματα, αλλά σίγουρα πριν από το 1200. Παραδόξως λέει, και τι ουδής λόγος δίνεται να γίνει περί προελεύσεως του πρώτου και του δευτέρου. Τέλος πάντων υπάρχει μία σύγχυση, θα τα λέμε σιγά σιγά, να μην σας ζαλίσω. Και στο σημείο αυτό να καλωσορίσω το φίλο μου το Στράτο, το Θεοδοσίου, τον επιφανή φυσικό, πολυγραφότατο, με τεράστια γνώση, επίπαντος επιστήτου. Φυσικός είναι. Έχουμε το Στράτο. Φίλε μου Στράτο, καλησπέρα. Φίλε μου Αλέξανδρε, και καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μας, στην παρθενική εκπομπή που ελπίζουμε να περάσει και τη δική σου που είχες με το Μάνο το Δανέζη. Θυμάμαι ερχόμουν από καλά και πάντα επιτυχία. Το σύμπαν που αγάπησα να πούμε είναι ο Στράτος ο Θεοδοσίου με το Μάνο το Δανέζη. Ερχόμουν από την Αμερική όπου έζησα, άμα δεν το ξέρουν οι φίλοι βέβαια που να το ξέρουν, από το 80 μέχρι το 2002 μετακόμισα από εκεί. Ερχόμουν στην Πάτρα το καλοκαίρι, έκανα παρέα στους γονείς μου λίγο, στον πατέρα μου, και όταν πετύχαινα το σύμπαν που αγάπησα λέω «Α, ωραία, δεν θα χάσω τη νύχτα μου, πώς θα μάθω και κάτι». Να είσαι καλά φίλε μου. Τι σχεδιάζεις αυτή την εποχή, τι κάνετε? Εγώ, ξέρεις, σαν πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών έχω τις δραστηριότητες με την Ένωση. Παρουσιάσαμε ένα βιβλίο μιας συναδέλφου, κόψαμε την πίτα μας το περασμένο Σάββατο, μαζεύτηκαν πάρα πολλοί φυσική εκεί. Είναι πάντα μια έτσι ωραία εκδήλωση, γιατί κόβουμε την πίτα αλλά πίνουμε και ένα κρασάκι, ένα μεζέ, λέμε τα παλιά, λέμε τα νέα, λέμε τα μελούμενα, όλα καλά θα είναι. Ναι, μα ήμουνα κι εγώ εκεί. Ήμουν κι εγώ εκεί σε αυτή την υπέροχη βραδιά. Με τις φοβερές πληροφορίες, με τη χρονολόγηση της άχρονης μυθολογίας να πούμε. Το βιβλίο της Πρέκα, της κυρίας Πρέκα ήταν εκεί. Ναι. Είναι έκδοση της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, το έχει γράψει μια πολύ καλή συνάδελφος, η Παναγιώτα η Πρέκα, και χρησιμοποιεί γενεαλογίες όπως ας πούμε
οι Εβραίοι κάνανε στην Παλαιά Διαθήκη, και αυτή το χρησιμοποιεί τη μέθοδο στα ομηρικά έπι και όχι μόνο, και στις τραγωδίες και στον Ησίοδο και αυτά, και έχει καταφέρει και έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, και είναι περήφανη η Ένωση Ελλήνων Φυσικών που έχει εκδώσει αυτό το βιβλίο. Μάλιστα, βέβαια. Τι ήθελα να σε ρωτήσω, σχετικά με την Ιταλία τώρα, επειδή το θέμα μας απόψε έτσι επικεντρώνει πάρα πολύ στη Μεγάλη Ελλάδα. Στη Μεγάλη Ελλάδα, την Νότιο Ιταλία, τη Σύβαρη, τον Κρότονα, το Φιλόλαο, τους Πυθαγορείους, τον Εμπεδοκλή. Η Πυθαγόρη, η μοναδική. Ξέρω ότι έχεις αφιερώσει χρόνο από τη ζωή σου να τα μελετάς. Έχω πάει 2 φορές εκεί, έχω γυρίσει τα χωριά, προσπάθησα να... Καλά, ήταν μια μεγάλη περιπέτεια να ξεκινήσω από την Αθήνα, να πάω στην Πάτρα με πούλμαν, να πάρω μετά το ferry boat, να κατέβω μπάρι, να διασχίσω Λέτσε, έφτασα μέχρι το Ρέτζιο ντι Καλάβρια, πέρασα απέναντι και γύρισα όλη τη Σικελία 2 φορές. Πολύ ωραία. Καστέλο ντε Γκρέτσι, χωρί με τους Έλληνες εκεί στα ελληνικά, ωραία πράγματα που περάσαμε πάρα πολύ. Πριν πόσα χρόνια ήταν αυτό? Εγώ τελευταία φορά έχω πάει πριν 10, την πρώτη φορά όμως πήγα πριν 40 χρόνια, γιατί είχαμε και ένα συνέδριο στο Έριτσε, είναι στην κορυφή εκεί του Παλέρμο, οπότε ήταν για νέους αστρονόμους ένα σχολείο, και πέρασα πάρα πολύ ωραία, γιατί οι Ιταλοί μας περιποιηθήκανε σαν Ιταλούς. Εμένα και μια συνάδελφο που είχαμε πάει, σαν Ιταλούς. Άλλωστε λέγανε να ακούσεις και αυτό το περίεργο, όταν μας ακούγαν να μιλάμε ελληνικά, νομίζανε ότι ήταν μια παραφθορά τοπική πόλη της Ιταλίας, και ο οδηγός που μας πήγαινε, του διευθυντή, γιατί ο διευθυντής είχε μια Mercedes και μας τη διέθετε, οι Έλληνες ήταν αδέλφια, νόμιζε αυτός, δεν μου λέτε, λέει, αλήθεια Ιταλοί είσαστε, θα μάθω ποια πόλη μιλάτε, ας πούμε. Τόσο ωραία και κοντά είναι οι γλώσσες μας. Δεν πρέπει να πούμε τώρα ότι ο Ιταλός στην ελληνική μυθολογία πάντα, γιατί η μυθολογία πλέον γίνεται, τη χρονολογούμε την άχρονη μυθολογία, γιατί έχω βαρεθεί να ακούω, αυτά είναι η μυθολογία. Εγώ με μια αστρομυθολογία ξεκίνησα η Γιώτα με όλα η Πρέκα, η Παναγιώτα με το βιβλίο της και με τις εργασίες. Νομίζω ότι αυτό που λες είναι πάρα πολύ σωστό. Δηλαδή όταν λέω εγώ αστρομυθολογία, εννοώ ότι διαβάζοντας τη μυθολογία και συνδυάζοντας την με τους αστερισμούς και όχι μόνο, μπορείς να φτάσεις σε αποτελέσματα τα οποία ούτε καν φαντάζεσαι. Κοίταξε να δεις τώρα, επίσημη μυθολογική πληροφορία λέει ο Ιταλός είναι ο επώνυμος ήρωας της Ιταλίας. Διαβάζω από το διαδίκτυο τώρα. Από τη συγκεκριμένα από την ελληνική Wikipedia. Η χώρα μέχρι τότε ονομαζόταν Αυσονία από τον Αύσωνα. Υπάρχουν διάφορες, να μην τα πολυλογώ. Λέει καταγόμενος από την Ινοτρία ήταν, λέει, βασιλιάς του Βρωτίου. Ο Ιταλός έδωσε νόμους στους υπηκόους του και εξεπολίτησε το λαό του. Σύμφωνα με άλλες παραδόσεις, ο βασιλιάς Ιταλός καταγόταν από τη Σικελία. Αυτό είναι από το Θουκυδίδη. Έτσι. Τη Λιγουρία ή την Κέρκυρα. Λεγόταν ότι ήταν εγγονός του Μίνωα. Ως γιος της κόρης του Σατουρίας. Είχε κόρη Σατουρία, λέει ο Μίνος. Έτσι. Κάποιες παραδόσεις των συγγείων με την Κύρκη και τον Οδυσσέα. Πιθανώς ήταν γιος της Πινελόπης και του Τηλεγώνου. Δηλαδή τι λέμε τώρα, αισθάνονται Έλληνες, Σιάμο Γκρέτσι, Γρεκοί κτλ. Αλλά μιλάμε για τον Ιταλό. Εδώ πάει πίσω τώρα. Πότε, όταν λέμε για Κύρκη και Οδυσσέα, μιλάμε για 3.200 χρόνια πριν από σήμερα. Ωραία πράγματα. Η ερώτησή μου, διαβάζω συνήθως λένε ο πρώτος μεγάλος απικισμός της Νοτιού Ιταλίας, λέει, ήταν εκεί το 3.000 πριν από σήμερα, δηλαδή 1000 π.Χ. προκαινής εποχής, το 900-800 π.χ. 700. Ναι, αλλά ο Οδυσσέας και η Οδύσσεια που έλαβε χώρα 200 πριν από το 1000, δηλαδή 3.200 χρόνια, 3.250 χρόνια. Τι γλώσσα μίλαγε με την Κύρκη, τι γλώσσα μίλαγε με την Αυσικά, νομίζω, δεν ξέρω πόσα χρόνια έκατσε, 7 χρόνια με την Αυσικά. Αλέξανδρε, άρα ήταν από πριν, καλά λένε γιος του Μήνος. Εμείς πήγαμε σε συνέδριο στο Τσανάκαλε και μας είχαν οι Τούρκοι εκεί να μας εξηγήσουν, γιατί κοντά στο Τσανάκαλε είναι η Τρία.
και άρχισαν να λένε για την Τρία και αυτά, ότι ήταν ένας πόλεμος και αυτό, και το διακόπτουμε, με συγχωρείς, ας πούμε. Τι γλώσσα μιλάγανε οι Τρώες? Μιλάνε αυτοί, σίγουρα δεν μιλάγανε τι ονόματα είχανε? Μήπως ήταν ένας εμφύλιος πόλεμος μεταξύ ελληνικών φίλων και δεν τα αφήνετε αυτά? Δαγκώθηκε ο Κακομοίρης ο Ξεναγός εκεί, τι να πει, ας? Μα έτσι ακριβώς είναι, όπως το λες. Ήταν ένας εμφύλιος πόλεμος. Απλώς δεν είχε καθιερωθεί η ονομασία Έλληνες για όλο τον ελληνικό κόσμο, αλλά ήταν οι Δαναοί, φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντας, που έλεγε με το δούριο ύπο, το δούριο η δωρή, στη σκληρή ύλη είναι ο δούριος ύπο, ο ξύλινο. Ναι, πριν. Που τον φάγανε τα φίδια, φοβού τους Δαναούς, είναι και αστερισμός επάνω, ο φιούχος. Για πες μας λίγο τώρα, εδώ είναι και το... όλα αυτά είναι αποτυπωμένα πάνω στον ουρανό. Αυτό δεν σου λέω ότι μπορείς να πάρεις πληροφορίες για το οτιδήποτε. Βγήκε αυτός αμάντης, ας πούμε, και είπε ότι ξέρεις, να φοβάσαι τους Δαναούς γιατί θα σε... Και τα δώρα που θα φέρουν. Τα δώρα που θα φέρουν. Βγήκανε λοιπόν 2 φίδια από την θάλασσα και τον έπνιξαν αυτόν και πήγαν να βοηθήσουν και η γη του έπνιξε και αυτούς. Από τότε λοιπόν αυτός ο αστερισμός, μία εκδοχή, γιατί η άλλη λέει με τα φίδια μπορεί να είναι και ο Θεός Ασκληπιός, αλλά εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Η ωραιότερη είναι αυτή που δείχνει το μάντι να τον έχουν φάει τα 2 φίδια, γιατί και στους ζωδιακούς αστερισμούς εμφανίζεται, γιατί ξέρεις ο φιούχος είναι πολύ κοντά σαν ζωδιακός αστερισμός, εμφανίζεται να τον έχουν περιτυλίξει τα φίδια. Είναι πολύ γνωστά τα γάλματα που έχουν τον οφιούχο να τον ζώνουν τα 2 φίδια, ας πούμε. Και πολύ καταπληκτικά, είναι πολύ ωραία. Ναι, και στην Ιταλία σήμερα, τώρα θυμάμαι, το έχω δει το άγαλμα αυτό, προσπαθώ να θυμηθώ, το έχω δει στη Φλωρεντία, το έχω δει στη Ρώμη. Είναι. Στο Βατικανό, στη Ρώμη. Στο Βατικανό, ναι. Στη Ρώμη, πολύ ωραίο. Ήτανε καταπληκτικά ήταν εκεί, ας πούμε. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά, είναι πάρα πολύ ωραία, ας πούμε. Και ξέρεις, μια που πιάσαμε, είναι όλοι οι αστερισμοί αυτοί, είναι η ελληνική μυθολογία, είναι αποτυπωμένη πάνω στον ουρανό και δείχνει, όπως είπα και για άλλη μια φορά, τον Λαοκόντα που ήταν γιος του Αντίνορα, αν δεν κάνω λάθος, και ιερέας του Απόλλωνα στην Τρία. Αυτός είπε το περίφημο φοβού τους Δαναούς καν δώρα φέροντας. Ενώντας βέβαια, όπως είπες και εσύ, τον δούριο ύπο, και μάταια προσπαθούσε να πει στους συμπατριώτες τους να δείξει τον κίνδυνο, αλλά αυτοί δεν άκουγαν τίποτα, ας πούμε. Τα 2 φίδια μου θυμάμαι, καλά που θυμάμαι και καλά, ήταν ο Πόρκης και η Χαρίβια. Βγήκαν από τη θάλασσα σταλμένα από τον Ποσειδώνα και τους περιτύλιξαν και τους έσφιξαν μέχρι θανάτου. Αυτός λοιπόν το ωραίο άγαλμα βρίσκεται στο Μουσείο του Βατικάνου, όπως είδα και εγώ, το είχα φωτογραφίσει μάλιστα για να έχω αυθεντικές τις φωτογραφίες. Πρέπει όλοι να περνάμε από την Ιταλική Χερσόνησο κάποια στιγμή και πολλές φορές, ειδικά από τον νότο, δηλαδή από τη Ρώμη και κάτω, και Φλωρεντία, όπου και να πας, είναι πανέμορφα, αλλά βλέπεις πολύ ζωντανή την Ελλάδα, αλλά και στη Φλωρεντία που είναι πιο πάνω από τη Ρώμη. Βλέπεις όλη αυτή... Στη Φλωρεντία εγώ θα μπορούσα να χαμείνει, τι ωραίο πράγμα είναι εκεί, αλλά δεν είναι, ας πούμε, πιο κοντά μας, είναι από τη Ρώμη και κάτω. Και ειδικά η Σικελία ήταν άλλο πράγμα, ας πούμε. Άλλο πράγμα, πάρα πολύ ωραίο ήταν ο γύρος της Σικελίας. Η Σικελία είναι Ελλάδα, δηλαδή αν σε πετάγανε με ένα αεροπλάνο στη Σικελία και σου λέγανε πού είσαι, θα λέγεις Ελλάδα. Είναι ολόιδιο το φυσικό περιβάλλον. Είναι σαν εγώ είμαι Πελοποννήσιος από την Πάτρα δηλαδή. Το 1995 που πρωτοπήγα στη Σικελία με το Αμερικάνικο θέατρο, ήμουνα και ο μόνος Έλληνας και κάναμε 2 έργα εκεί, την ιστορία του Μινοτάβρου, του Θησέως και τα λοιπά, και του Ικάρου, και κάναμε και τον Ιδίποδα, την ιστορία του Ιδίποδος, 2 διαφορετικά έργα. Στο ένα συμμετείχα ως ηθοποιός στο έργο του Ικάρου, του Λαβυρίνθου και τα λοιπά, που λεγόταν Γέρανος, το πουλί που ανεβαίνει προς τα πάνω, έξω και ο Γερανός σήμερα. Αυτό είχα γράψει τη μουσική και την κάναμε ζωντανή εκεί πέρα. Ήταν μια μοναδική εμπειρία το 95 και το 96 μείναμε 1 μήνα
και πήγαμε και παίζαμε σε διάφορα μέρη και όλοι μου λέγανε Σιά Μογκρέτσι. Μάλιστα θυμάμαι ότι πήγαμε στο Σελινούντα και είχαν έτσι σαν αψίδα ελληνική στην είσοδο της πόλεως, καλοφτιαγμένη. Όχι κίτς και τέτοια, και έγραφε απάνω Σελινούς με κεφαλαία ελληνικά γράμματα. Ναι, τα θυμάμαι, τα έχω γυρίσει αυτά, ας πούμε, και είναι τόσο ωραία πράγματα, Σελινούντα. Και αισθανόμουν σαν να είμαι στην Πελοπόννησο, είναι και στο ίδιο γεωγραφικό. Ακριβώς, με τις ελιές, με τις πανέμορφες παραλίες, με το κλίμα, και γι' αυτό ευδοκίμησαν οι Έλληνες εκεί. Και από την πανάρχια εποχή ίδιο, και οι Μινωίτες που λέει. Δεν σου είπα εγώ την άλλη φορά ότι όταν πήγαινα με το αυτοκίνητο εκεί και βλέπω Κροτώνε, ενθουσιάστηκα και ρίγησα, λέω Κρότονας ρε, του φιλόλαο του Κροτονιάτη ρε. Για πες μας για το φιλόλαο τώρα, για θα κλείσει. Άκμασαν οι Πυθαγόροι, ας πούμε. Για πες μας για το φιλόλαο, που είναι αγαπημένος μου. Ο Φιλόλαος είναι φοβερός. Από τους Πυθαγόριους ήταν μαθητής και συνεχιστής έργου του Πυθαγόρα ο Φιλόλαος. Ναι, από τους καλύτερους μαθητές. Αυτός και ο Μπεδοκλής είναι οι πιο διακεκριμένοι. Μπράβο. Αυτός είναι γύρω στον 5ο π.Χ. αιώνα περίπου. Γεννήθηκε στον Τάραντα, αλλά μεγάλωσε μάλλον στο Κρότονα της Νότιας Ιταλίας, όπως είπα. Μετά το θάνατο του Πυθαγόρα, όπως τα ξέρεις, επικρατούσε διχόνοια μεταξύ των Ιταλικών πόλεων εκεί και είχε γίνει μια σφαγή, γιατί δεν ήταν άριστος αυτός που τον κατήγγειλε τον Πυθαγόρα ότι έβαζε κενά δαιμόνια, σαν να λέμε, και έτσι κάψαν τη σχολή του. Ο Φιλόλαος κατάφερε όμως και δραπέτευσε πρώτα στη Νότια Ιταλία και μετά πήγε στη Θήβα. Αργότερα όμως επέστρεψε στην Ιταλία, όπου είναι πολύ πιθανόν να δίδαξε τον μετέπειτα φιλόσοφο έναν άλλον πολύ σπουδαίο Πυθαγόριο, τον Αρχίτα. Βέβαια. Αλλά γιατί μας ενδιαφέρει πολύ τότε, αστρονόμοι είναι αυτοί. Ο Φιλόλαος, γιατί είναι αστρονόμος βασικά. Έχει κάνει συστήματα ότι έχουμε κινήσεις γύρω από τη Γη, γύρω από τον ήλιο ή γύρω από την εστία. Δηλαδή από τότε, πέρα από το γεωκεντρικό σύστημα το οποίο επικρατούσε σε όλους τους αρχαίους λαούς και στους αρχαίους Έλληνες, υπήρχαν και φωτεινά μυαλά, όπως ήταν, ας πούμε, για να πιάσουμε και άλλους Πυθαγόριους, όπως ήταν ο Έκφαντος και ο Οικέτας, που δίδασκαν ότι η Γη εκτελούσε μια περιστροφή ανά ημερονύκτιο γύρω από τον άξονα της. Αυτό ήταν καινοφανής θεωρία, δηλαδή δεν μπορούσε να φανταστεί κάποιος ότι η Γη κινείται αφού δεν καταλαβαίνουμε την κίνησή της. Αλλά με αυτόν τον τρόπο οι Πυθαγόροι εξήγησαν τα φαινόμενα της εναλλαγής μέρας και νύχτας, δηλαδή του φωτεινού και σκοτεινού τμήματος του 24ωρου, καθώς και τη φαινόμενη κίνηση της ουράνιας σφαίρας. Για εμάς τους αστρονόμους είναι πολύ βασικό αυτό. Η φαινόμενη κίνηση της ουράνιας σφαίρας από τα ανατολικά προς τα δυτικά. Ξέρουμε δηλαδή ότι οι αστερισμοί και τα άστρα που βρίσκονται πάνω στον ουρανό κινούνται, εκτός από τους αϊφανείς αστερισμούς, που είναι 6 αστερισμοί γύρω από τον βόρειο πόλο του ουρανίου, όλα τα άλλα κινούνται. Ανατέλουν και δίουν δηλαδή οι αστερισμοί. Επειδή θα κλείσουμε την εκπομπή με μια έκπληξη που έχω, που είναι του Φιλολάου, μια ρίση του Φιλολάου, την οποία τη μελοποίησα όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα από τη Νέα Υόρκη. Εστιγάρ αρμονία πολυμιγαίων ένωσης και διχαφρονεόντων συμφρόνησης. Η αρμονία είναι πολυμιγαίων ένωσης, πολυμιγαίων πολυμιγών, δηλαδή πολλών διαφορετικών στοιχείων, μπορεί να είναι πραγμάτων, ουσιών, σκέψεων, ανθρώπων, κόσμων, συμπάντων. Ότι το λέει γενικά. Η αρμονία είναι ένωση πολλών και διαφορετικών στοιχείων κτλ. Ό,τι μπορεί να σκεφτεί κανείς. Και διχαφρονεόντων συμφρόνησης, δηλαδή διχαφρονούντων, οι αντιφρονούντες, αυτοί που διχάζονται στη φρόνηση, συμφρόνησης. Έτσι. Και λέει, τώρα αυτό θυμάμαι ότι είναι ένας λεξάριθμος, ο οποίος κάπως το θυμάμαι τώρα, γιατί περνάει και η ώρα, είναι, λέει, το λεγόμενο κατά τον Ευκλήδη άρβιλον πρόβλημα. Α, ναι, το κάπου έχω ακούσει, αλλά δεν το ξέρω καλά. Ξέρω περιέχεται, λέει, το περιβόητο. Ναι. Με συγχωρείς. Παρακαλώ, εσύ.
ότι ο Φιλόλαος διδάχτηκε τη θεωρία των αριθμών από τον Πυθαγόρα και πάντα τόνιζε τη σημασία των αριθμητικών συνόλων. Είναι πάρα πολύ. Ενδιαφερόταν για τις ιδιότητες της δεκάδας, την τετρακτή δηλαδή, που αποτελεί το άθροισμα των 4 πρώτων αριθμών, και βέβαια αυτά διδάχτηκαν και μετά από την Ακαδημία, στην Ακαδημία Πλάτωνος. Ναι, είναι συγκλονιστικά πράγματα που θα πρέπει να τα ξέρουμε. Πρέπει να τα ξέρουμε, πρέπει να τα μαθαίνουν αυτά τα παιδιά μας από μικρά. Στην οδό Φιλολάου στο Παγκράτη και δεν ξέρουμε ποιος είναι ο Φιλόλαος. Άσε με τώρα. Και ο φίλος του λαού. Ο Φιλόλαος ήταν ένας από τους μεγαλύτερους Πυθαγόριους και ο πραγματικός διάδοχος στην Πυθαγόρια σχολή. Το κακό, ξέρεις ποιο είναι, ότι τα έργα του Φιλολάου μόνο αποσπασματικά έχουν διασωθεί και δεν ξέρουμε ακριβώς το πόσα πολλά και καλά είπε, ας πούμε. Πάντως είναι ο πρώτος που συστηματοποίησε τον Πυθαγορισμό. Είναι δεδομένο αυτό. Και βέβαια για να κλείσω, επειδή είπα για τον Νικέτα τον Έκφαντο, να κλείσω ότι ο Φιλόλαος ήταν, ας πούμε, ο μαθητής και συνεχιστής του έργου του Πυθαγόρα. Θεωρούσε ότι η γη δεν ήταν ακίνητη, αλλά περιστρεφόταν γύρω από το κεντρικό πυρ. Τα ξέρεις αυτά για το κεντρικό πυρ των Πυθαγορίων. Κοίταξε, αυτό είναι καινοφανές, δηλαδή να λες εκείνη την εποχή, το 500 π.Χ., 350 π.Χ., ότι η γη δεν είναι ακίνητη, αλλά να περιστρέφεται κυκλικά γύρω από το κεντρικό πυρ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ο Φιλόλαος ήταν ο πρώτος, ας πούμε, σοφός που δεχόταν τη γη σαν ένα ουράνιο σώμα και όχι σαν το κέντρο του σύμπαντος που λέγανε οι άλλοι, και ότι τα πάντα γυρίζουν γύρω από το γεωκεντρικό, ή μάλλον το εγωκεντρικό σύστημά μας, το εγώ μας να είναι στη μέση. Και βέβαια και ο Ηρακλήδης ο Ποντικός, άλλος σπουδαίος Πυθαγόρας, δεχόταν και αυτό την περιστροφή της γης γύρω από τον άξονά της και την περιστροφή της ουράνιας σφαίρας. Δηλαδή όλα αυτά πρέπει να μελετηθούν γραμμή-γραμμή και στήλη-στήλη που λέω εγώ, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά για την ιστορία της αστρονομίας, για την ιστορία της φυσικής, για το τι ξέραν οι αρχαίοι Έλληνες πάνω σε αυτά εδώ τα θέματα, και να ξέρουμε ακριβώς ποιος είναι ο Φιλόλαος ο Κροτονιάτης, γιατί έμεινε από τον Κρότονα ότι ήταν, παρά ότι είχε γεννηθεί στον Τάραντο. Ναι, γιατί εκεί ευδοκίμησε ο άνθρωπος. Εκεί έκμασε, ναι. Είναι, τώρα ακούμε, να πω στους φίλους μας, φυσικά μουσική Αλέξανδρου Χάχαλη. Αυτή τη στιγμή ακούμε μια παλιά μου σύνθεση, και αυτή 20 τόσων ετών. Είναι, μελοποίησα κάποιες λέξεις, κάποιες φράσεις από τον ορφικό ύμνο προς τον νόμο. Αθανάτων καλέω και θνητών, αγνών άνακτα ουράνιων νόμων. Τον ακούμε λίγο. Ακούγεται και το φλάουτο του Ρακές Τσαουράσια από τότε που συνεργαζόμαστε μαζί με το φλαουτίστα που ακούγαμε πριν, την άλλη μουσική, το μεγάλο αυτό μουσικό, το νούμερο 1 παγκοσμίως Ινδό μουσικό. Ο ανιψιός του θρυλικού έχει φύγει από τη ζωή πλέον, του Χάρη Πρασάτ Τσαουράσια, για πολλούς που ξέρουν ανατολική μουσική. Και να πούμε βέβαια ότι αυτή η ρίση του Φιλολάου, που θα ακούσετε το φινάλε της σύνθεσής μου απόψε, το κλείσιμο, για να φυλάξω όλη τη σύνθεση σε άλλη εκπομπή, αυτή η ρίση, λέει, αποκρυπτογραφήθηκε με τη μέθοδο της Πυθαγόριας συμβολικής λογικής και προκύπτει, λέει, γεωμετρικό σχήμα που παριστάνει εξωτερικά δύο εφαπτωμένους κύκλους με διαμέτρους αντίστοιχα 980 και 1586, οι οποίοι περικλείονται από ένα τρίτο κύκλο K2 διαμέτρου 2566, όσο ακριβώς είναι το άθροισμα των δύο άλλων διαμέτρων. Παιδιά, συγκλονιστικά πράγματα. Να σας διαβάσω την εξίσωση έτσι για το αρχείο.
Σίγμα, το σύνολο σίγμα, κεφαλαίο και μικρό ρο ίσον 8063 ίσον π κεφαλαίο χ μικρό 2566 ίσον π κεφαλαίο χ μικρό παρένθεση 1586 συν 980. Αυτό είναι το έστι γάρα αρμονία πολυμυγαίων ένωσης και διχαφρονεόντων συμφρόνησης. Μια και μιλάμε για νόμους, αγαπητέ μου φίλε Στράτε Θεοδοσίου, θα είμαστε σε επαφή, Ωραία. Τώρα στην καινούργια εκπομπή μας. Χρειαζόμαστε και πρέπει να ακούγονται όλα αυτά που κουβαλάς εσύ. Να είσαι καλά, ό,τι μαζί. θέλεις, Αλέξανδρέ μου, πάντα στη διάθεσή σου και πάντα να συζητάμε, γιατί οι συζητήσεις μαζί σου είναι επικοδομητικές. Μια λέξη που τα λέει όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμάς ιδιαιτέρως γι' αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, σας χαιρετώ όλους, αλλά και εσένα ιδιαιτέρως. Να ακούσεις και και τους αγαπητούς ακροατές που θα ακούνε την εκπομπή, θα την περιμένουν κάθε φορά. Δεν ξέρω αν μπορείς να ακούσεις, ένα λεπτό κρατάει, δεν ξέρω αν μπορείς να τα ακούσεις. Θα τα ακούσω. Ναι. Σας χαιρετώ και εγώ με αυτό τον ωραίο ήχο που θα ακούσω. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Αλέξανδρε, γεια χαρά. Να ακούσουμε τώρα και το τελευταίο λεπτό, το έστι γάρα αρμονία, και θα κλείσουμε έτσι την πρώτη μας εκπομπή με την ευχή ότι θα είμαστε κοντά για πολύ καιρό, διότι έχει ο καιρός γυρίσματα, με το καλό και με την νίκη που θα δώσουμε τη μάχη στη φιλόξενη αυτή συχνότητα. Καλή μου φίλη, 99,8 μάχη. Η μάχη για τον ελληνικό πολιτισμό. Έστι γάρα αρμονία πολυμυγαίων ένωσης και διχαφρονεόντων συμφρόνησης. Ελπίζω όλοι μαζί να συμφρονήσουμε και να αγωνιστούμε για τον πολιτισμό και την Ελλάδα μας. Σας καληνυχτίζω, καλοί μου φίλοι και καλές μου φίλες στην Αθήνα και σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά.